Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Δημήτρη, μου ακούς? Πάνω, καλησπέρα και από εμένα. Γεια σου, Μίλακο μου. Αχ, η Κατερίνα θα... Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Δημήτρη, Τώρα λογικά θα μπαίνει πάνω, ένα λεπτάκι. βρέχει κάτω. Να σου πω κάτι πάνω, ψυχάλισε για ένα λεπτάκι και τελικά ήταν αυτό. Καμία σχέση με τις καταιγίδες που περιμέναμε και Καλά, στην μας Αγία έχει αγαπήσει και Παρασκευή. η πολιτική προστασία. Εμένα μου ήρθε σε πέντε μέρες μου ήρθαν 5 μηνύματα Αγία πολιτικής Παρασκευή, στα Σπάτα προστασίας. που είναι η μάνα μου, έγινε χαμός. Πλημμύρισαν τα πάντα. Σε τόσο κοντινή απόσταση Ναι, και ναι, τέτοια ναι. διαφορά. Εδώ τίποτα απολύτως. Μία ψυχάλα φθινοπορεινή. Μόνο αυτό. Ωραία. Περιμένουμε να έρθει και η Κατερίνα. Να πω εγώ ότι όλο αυτό που κάνουμε, το μαγνητοσκοπούμε, γίνεται εγγραφή σε βίντεο, ώστε να το έχει το φροντιστήριο και όποιος θέλει να το ξαναδεί, γιατί θα πούμε έτσι κάποια πραγματάκια. Και στο τέλος, εννοείται όπως κάθε φορά, πολύ ευχαρίστως να ανοίξουμε και κάμερες και μικρόφωνα και να λύσουμε όποια απορία έχετε. Περιμένουμε λιγάκι να έχει η Κατερίνα και θα ξεκινήσουμε. Τέλεια. Γεια σου, Κατερίνα. Γεια σου πάνω μου. Από ό,τι αντιλαμβάνεσαι, με νίκησε η τεχνολογία. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είναι ηλικιακό το δρόμενο, δεν το συζητώ. Υπάρχει αυτό Καλη- το κενό, υπάρχει αυτός ο αναλφαβητισμός. Τι να το κάνουμε. Έτσι. Καλησπέρα σε όλους. Πάνω μου καλώς ήρθες και φέτος. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα και στους γονείς και στα παιδάκια μου. Πρέπει να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Μπράβο σας παιδάκια, πήγατε πάρα πολύ καλά. Εύχομαι καλή φοιτητική ζωή, καλή σταδιοδρομία. Συγχαρητήρια και στους γονείς που πέρασαν αυτό το Γολγοθά, γιατί πραγματικά δηλαδή εντάξει, δεν υπάρχει όλη αυτή η ταλαιπωρία. Τώρα πάνω μου να σου πω την αλήθεια, το μηχανογραφικό από ό,τι έχω αντιληφθεί έχει γίνει αλγόριθμος. Πολλά τα δεδομένα, εσείς βέβαια ως ειδικός τα ξέρεις καλύτερα, επομένως να βοηθήσουμε τα παιδιά όσο είναι δυνατόν, την ξέρεις τη διαδικασία. Να πω κάτι πάνω που μου έκανε φοβερή εντύπωση. Διάβασα ένα άρθρο στην Καθημερινή, που εγώ ξέρεις τώρα δεν ξέρω και πολύ καλά αυτά. Και η έκπληξή μου ήταν το γεγονός ότι εκεί που διάβαζα για τη φιλολογία, ας πούμε, βλέπω κάτι εξαιρετικό. Υπολογιστική γλωσσολογία, λέει. Μεταπτυχιακό. Είναι τεράστιες πια οι δυνατότητες. Ναι, ναι, το Θα είχαμε μας πει τα και στο... περιγράψεις. Το Θα είχα μας τα πει... περιγράψεις βέβαια, αλλά όλα αυτά πραγματικά με εκπλήσουν. Θέλω να πιστεύω ότι τα παιδιά μπαίνοντας στις σχολές τους θα ξέρουν πολύ καλύτερα και από μένα και από τους γονείς για το τι ακριβώς θα επιλέξουν στα μεταπτυχιακά τους. Λοιπόν, εύχομαι ό,τι καλύτερο. Την καλύτερη επιλογή να επιλέξουν με την καρδιά, να επιλέξουν με το μυαλό. Πραγματικά. Όχι, βρε. Το έκλεισα εγώ το μικρόφωνο. Προσοχή λίγο στα μικρόφωνα, γιατί Λοιπόν, σε ευχαριστούμε για Έτσι μια είναι τα ακόμη φορά live, που δεν πειράζει ήρθες. πάνω. έτσι τα live. Έχω ζήσει τρομερές στιγμές. Δεν μπορώ να φανταστεί τι έχουν. Λοιπόν, Ακριβώς, ακριβώς. Σου δίνω λοιπόν ε, το λόγο. Σε ευχαριστούμε και πάλι που είσαι κοντά μας. Περιμένουμε να μας δώσεις τα φώτα σου. έγινε. Να πούμε ότι είναι ένα σεμινάριο εστιασμένο στην θεωρητική. Η λογική του μηχανογραφικού είναι για όλες τις κατευθύνσεις, αλλά θα εστιάσουμε σε παραδείγματα έτσι, για την θεωρητική. Είχαμε... Να σε διακόψω λίγο πάνω. Ναι, Επειδή έχουν μπει και κάποια παιδάκια μας θετικά, να τονίσουμε ότι μπορούν να κάνουν ερωτήσεις στο τέλος. Ναι, εννοείται και η λογική είναι η ίδια. Κάποια παραδείγματα είναι... έτσι, έτσι. Πολύ ωραία. Και αφού ξέρω ότι έχουν μπει και κάποια παιδιά θετικών, θα πετάω και που έκανα έτσι για τη θετική. Ωραία. Σε Έτσι, ευχαριστούμε βάζω πολύ. τις μεταγραφές. Ε, και εννοείται και στο chat και να αναλύσουμε κάθε απορία σήμερα, γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν κλείνω τα μικρόφωνα, έχετε το νου σας, μόνο μην τα ανοίξετε. Άμα τα ανοίξετε, θα είστε υπεύθυνοι αυτό που θα πείτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ωραία. Κατερίνα, μου φαίνεται? Φαίνεται, φαντάζομαι. Ωραία. Λοιπόν, βάζω και κόσμο εγώ, μπαίνει κόσμος μέσα, αβέρτα, ωραία. Μηχανογραφικό 2024, πρώτα απ' όλα το μηχανογραφικό είναι μια σημαντική διαδικασία.
Για μένα πραγματικά είναι το 50% της διαδικασίας. 50% το τι θα γράψω και 50% πώς θα το συμπληρώσω. Ξέρω στα τόσα χρόνια παιδιά, και όταν ήμουν καθηγητής, που θα γράψει πάρα πολύ καλά και λόγω μηχανογραφικού δεν αξιοποίησα τους βαθμούς τους. Ξέρω παιδιά που γράψαν 12, 13, 10 και με το κατάλληλο μηχανογραφικό αξιοποίησαν τη βαθμολογία τους. Ένα θα σας πω, αν μπείτε να δείτε πόσοι εγκλωβισμένοι φοιτητές υπάρχουν στη νομική, λίγο τα μικρόφωνα, θα σας τα κλείνω εγώ. Πόσοι εγκλωβισμένοι υπάρχουν στη νομική, δηλαδή μαθητές του 17 και πάνω, που δεν πήραν ποτέ πτυχίο από τη νομική. Χιλιάδες. Δεν είχαν την ικανότητα. Είναι προφανώς, έκαναν λαθασμένη επιλογή. Θα δούμε γιατί η φήμη της σχολής, ο μπαμπάς, η μαμά, ο θείος που είναι δικηγόρος και δεν έχει παιδιά και που θα τα αφήσει στο γραφείο σου, εσένα θα τα αφήσει, μείνει σε βλάκας. Πήγαινε εκεί. Όλα αυτά που παίζουν στην ελληνική οικογένεια. Ας κάνουμε ένα έτσι λίγο πριν. Θυμάστε πώς ήσασταν όταν αρχές γάμα λυκείου, έτσι μου είχατε έρθει από διακοπές και λέγατε εντάξει μόνο μια γάμα λυκείου θα διαβάσουμε λιγάκι παραπάνω, λίγο TikTok θα μειώσω, λίγο αυτά. Και εδώ βλέπετε μετά τις εξετάσεις το ξύλο που νιώθουμε ότι όλοι φάγαμε ξύλο στις πανελλαδικές. Υπάρχουν διάφορες συνέπειες. Εγώ έτσι την πάτησα με τις πανελλαδικές και μου μείνανε, αλλά εσείς θα τα χάσετε, είμαι σίγουρος. Εντάξει, λογικό φάγαμε παραπάνω. Κάποιοι είστε εντελώς απελπισμένοι, ψάχνετε να βρείτε διάφορες λύσεις. Κάποιος θείος που έχει πρόβατα, να ασχοληθούμε με τα πρόβατα και όλα σχετικά. Κάποιοι είστε λίγο πιο αισιόδοξοι, κάπου θα περάσουμε. Α ξεκινήσουμε από κάπου. Αυτό που έχει ενδιαφέρον και πραγματικά εμείς οι μεγάλοι το ζηλεύουμε σε εσάς είναι ότι είστε μόνο στην αρχή ενός ταξιδιού. Δεν θέλω να ξεχνάτε ότι το προσδόκιμο ζωής σας είναι μέχρι τα 91. Εμάς μας έχουν στα 81, δηλαδή σιγά σιγά. Άρα έχετε μπροστά σας 50 χρόνια τουλάχιστον επαγγελματικού βίου. Επαγγελματικού. Μέχρι τα 75 σας. Τότε έτσι ήταν το όρο της συνταξιοδότησης. Και αν ζει ο Άδωνος Γεωργιάδης μέχρι τα 85 σας. Επομένως, δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, να πούμε ότι εγώ, η Μαρία, ο Γιώργος από την Αγία Παρασκευή, από το Γέρεκα, θα αποφασίσω το 2024 τι θα κάνω και θα το κάνω για 50 χρόνια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό που πραγματικά θέλω να σας μείνει σήμερα στο κεφαλάκι σας, αν είναι να σας μείνει ένα πράγμα, να σας μείνει αυτό. Κάνε μια κουβέντα με τον εαυτό σου. Εσείς οι δύο. Ούτε μπαμπάς, ούτε μαμά, ούτε Κατερίνη, ούτε Δημήτρης, εγώ. Εσείς οι δύο. Και πες, και σε ένα καφέ που θα βγεις μόνος σου, ρε φίλε, ρε φίλη, τα επόμενα 4-5 χρόνια, πού θες να βουτήξουμε, σε τι γνώση μέσα. Να ξυπνάμε το πρωί, να παίρνουμε το λεωφορείο, το μετρό και να πηγαίνουμε πού και τι να μαθαίνουμε. Τι γουστάρεις να μάθεις. Να βουτήξεις όλο αυτό το πράγμα. Κάνε αυτό. Βρες τις σπουδές που σου ταιριάζουν. Το τι θα κάνεις μετά έχει αποδεσμευτεί πια ότι το πτυχίο είναι επαγγελματική αποκατάσταση και. Εγώ με 51 σπούδασα φιλόλογος και κάνω μια δουλειά που δεν υπήρχε στα 18 μου. Αν γίναγα τώρα πίσω, αν μπορούσα να γυρίσω πίσω, θα του λέω φίλε, χαλάρωσε. Χαλάρωσε. Μην έχεις τρομερή αγωνία, γιατί έπιανα και νομική και με είχαν πρίξει όλοι. Κάνε αυτό που θες να σπουδάσεις και στην πορεία θα το βρεις. Υπάρχουν 4 ερωτήματα που θέλω να τα απαντήσετε. Ο καθένας έτσι λίγο μόνος του. Πρώτο ερώτημα. Πώς ξέρετε ότι είναι σίγουρο ότι δεν θα περάσετε εκεί που θέλετε? Εντάξει, τώρα, αν απέχετε 3.000 μόνο από την νομική, είναι σίγουρο, σας το λέω εγώ. Αλλά περιμένετε να δούμε. Οι βάσεις, οι περσινές, είναι άλλων ανθρώπων, είναι των περσινών. Οι βάσεις φετινές είναι δικές σας. Επομένως, δεν είναι σίγουρο. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς θα δηλώσει ο κόσμος. Και εγώ σου λέω, θες ψυχολογία, εντάξει, δεν πιάνεις Αθήνα, δεν πιάνεις. Αλλά λες, αποκλείται πια σου και διδημότυχο, έχω, ξέρω, 15,5. Ξέρεις ποιοι θα δηλώσουν διδημότυχο. Και αν δεν δηλώσουν, και αν δεν είναι τόσο πορεμένοι με την ψυχολογία και πας εσύ και γίνεις ψυχολόγος στον όνειρό σου, στο δημότυχο. Και μια χαρά. Ψυχολόγος θα βγεις. Δεύτερο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό ερώτημα. Πώς είστε τόσο σίγουροι ότι θα είστε ευτυχισμένοι μόνο με την πρώτη σας επιλογή? Δηλαδή, βλέπω κάποια παιδιά τόσο κάθετα, λες και το έχουν ζήσει, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, λες και έχουν υπάρξει δικηγόροι, ξέρουν πώς είναι και σου λέει μόνο έτσι θα μπορώ εγώ. Μα δεν το έχεις κάνει. Το Suits έχεις δει στο Netflix.
Αυτό είδες, και αν έχεις κανένα μπαμπά μαμά. Γιατί αν έχεις μπαμπά μαμά δικηγόρο, πολύ πιθανό να σου πει μην πας καν, υπάρχει ανεργία. Και να μην πας δικηγόρος, να πας διεθνών ευρωπαϊκών και να βρεθείς σε μια μεγάλη εταιρεία και ο δικηγόρος που θα είναι δίπλα σου να κάνει την ίδια δουλειά. Ή να μην πας μηχανολόγος, πετάω και που έκανα tip και για τα υπόλοιπα παιδιά, να μην πας μηχανολόγος και να πας μηχανικός παραγωγής και διοίκησης και να κάνεις την ίδια δουλειά. Ή να μην πας γιατρός και να πας διαιτολόγος και να έχεις το γραφείο σου, να βγάζεις μια χαρά λεφτά, να βοηθάς ανθρώπους που έχουν προβλήματα υγείας, εγγύους και. Τρίτο, πώς είστε τόσο σίγουροι ότι κάποια στιγμή στη ζωή σας δεν θα διασταυρωθείτε με αυτό που τόσο επιθυμείτε? Με κατατακτήριες, με μεταπτυχιακό, με όλους αυτούς τους τρόπους που η σημερινή εποχή μας δίνει, αυτή τη διεπιστημονικότητα τρομερή. Και τέταρτο, πώς είστε τόσο σίγουροι ότι σε 20 χρόνια δεν θα κάνετε κάτι που ούτε τώρα ούτε ως σκέψη δεν υπάρχει? Τίποτα. Πολύ πιθανό μεταξύ μας. Θα με θυμηθείτε μετά από χρόνια. Τι έχουμε? Έχουμε την ψυχολογία στο δημότυχο, που μάλιστα δεν πήρε και αντιστοιχεία μεταγραφής. Θα δούμε λίγο, θα σου πω μετά για τις μεταγραφές. Έχουμε μια αλλαγή ονόματος. Εντάξει, δεν είναι τίποτα σπουδαίο αυτό. Έχουμε πολλές σημαντικές αλλαγές στις μεταγραφές, θα αναφερθώ μετά. Και να πω και για τα παιδιά που μας ακούνε, αν είναι λίγα τα παιδιά των θετικών, προσέξτε πάρα πολύ, η Αθήνα έχει και δεύτερο πολυτεχνείο, το ΠΑΔΑ. Είναι πολυτεχνείο με αντιστοίχηση πια με τα πολυτεχνία, με επαγγελματικά δικαιώματα στο ΤΕΕ, με αντιστοιχεία μεταγραφών, άρα να το έχετε στο μυαλό σας το ΠΑΔΑ, που θα εκτιναχθεί. Το μηχανογραφικό, για όλους σας τώρα. Θα ανοίξει λογικά τη Δευτέρα. Λογικά μέχρι την Παρασκευή θα ανακοινωθούν τα ειδικά μαθήματα που κάποιοι περιμένουν με αγωνία. Θα δω μόνο τα τμήματα των οποίων έχουμε πιάσει την ελάχιστη βάση. Μόνο αν είμαι πάνω από 13-14, θα δούμε μετά τις προβλέψεις την ελάχιστη βάση. Μόνο εκεί δεν θα έχω καμία απώλεια. Άρα είναι ένα εξατομικευμένο μηχανογραφικό. Μπαίνεις εσύ παράδειγμα και μπαίνει και ο αδερφός που είστε δίδυμοι και βλέπεις άλλα τμήματα. Στο ίδιο πεδίο είστε. Γιατί λόγω ελάχιστης βάσης. Από τα τμήματα που θα δεις στο μηχανογραφικό σου με το καλό που θα μπει, μπορείς να δηλώσεις όσα θες. Γιατί δεν ξέρω πώς σας έχει κολλήσει. Υπάρχουν παιδιά που μου λένε μέχρι 15 μπορώ να δηλώσω. Πού τα έχετε διγραμμένα αυτά? Μπορείτε να δηλώσετε όσα θέλετε. Αν έχεις ειδικό μάθημα, αγγλικά, γερμανικά, και αγγλικά και γερμανικά, άμα πας μετάφραση και διερμηνίας. Αν είσαι από τα άλλα παιδεία σχέδιο, δεν ξέρω τι, πρέπει να έχεις πιάσει και την ελάχιστη βάση των αγγλικών. Του ειδικού μαθήματος τέλος πάντων. Μπορεί να έχεις γράψει 20 αρχαία, 20 ιστορία, 20 λατινικά, 20 έκθεση. Και αντί να γράψεις 14 ακόμα τόσο που είναι τα αγγλικά και διεθνών ευρωπαϊκών, να γράψεις 12. Δεν την πιάνεις. Δεν θα στη βγάλει καν στο μηχανογραφικό σου. Υπάρχει και μια άλλη δοξασία, είναι λίγο σαν αστικός μύθος, τι να πω. Πολλά παιδιά θεωρούν ότι θα κάνετε μηχανογραφικό, θα περάσω σε 20 τμήματα και μετά θα διαλέξω. Δεν υπάρχει αυτό, παιδιά. Με βάση την ιεράρχηση που θα κάνετε, και βάλετε πρώτο, δεύτερο, τρίτο, εκεί θα περάσετε. Δηλαδή, αν εγώ έχω γράψει 18.000 μόρια και πατήσω κατά λάθος άλλο κουμπάκι, μου ξεφύγει ρε παιδί μου, και βάλω αντί για ψυχολογία Αθήνα που με ενδιαφέρει, βάλω κοινωνιολογία, ξέρω εγώ, λέω. Ή βάλω κοινωνιολογία γιατί νομίζω ότι μου αρέσει και μετά μαθαίνω τι είναι η κοινωνιολογία και λέω πρώτα αλλάξω, θα επιλέξω μετά. Όχι. Θα περάσεις εκεί που έχεις αρχίσει και εννοείται πιάνεις τη βάση. Να μια άλλη ιστορία που συχνά τη ζούμε στα μηχανογραφικά. Όταν κάνω μηχανογραφικά εγώ με τα παιδιά τους, λέω είσαι σίγουρος να το πατήσω? Ναι κύριε Πάνο. Εγώ λέω είσαι σίγουρος? Ναι κύριε Πάνο, πατήσω. Το πατάω. Την υποβολή. Την επόμενη μέρα, 6.30 ώρα το πρωί, τηλέφωνο. Η μαμά πάντα. Κύριε Πάνο, συγγνώμη για την ώρα. Το σκεφτήκαμε χθες όλο το βράδυ. Μόνο που το σκέφτομαι εγώ, φαντάζομαι ένα οικογενειακό συμβούλιο εκεί στην τραπεζαρία, μπαμπάς, μαμά, παιδί να συζητάνε. Το σκεφτήκαμε και θέλουν να αλλάξουμε το μηχανογραφικό. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, δεν μπορεί η μαμά να κάνει κάτι. Μπορεί ο διευθυντής του σχολείου σου, αν τον βρεις, δεν πάει κάθε μέρα στο σχολείο, εκείνος θα στο ανοίξει, θα κάνει τις αλλαγές που θες. Εννοείται πρέπει να είσαι στην προθεσμία των μηχανογραφικών. Αλλά καλό είναι να μην γίνονται αυτά, παιδιά, γιατί πραγματικά υπάρχει μετά άγχος. Άρα θέλεις να το αποθηκεύσεις, θα το δούμε πιο κάτω. Αποθηκεύσέ το. Σκέψου το 2 μερούλες και μετά το καταθέτεις.
Αν έχουμε κάποιο παιδάκι εδώ πέρα τώρα του 10% παράδειγμα, που φέτος κάνει μηχανογραφικό, ή εσείς του χρόνου να το μάθετε και αυτή τη δυνατότητα. Το κράτος μας δίνει τη δυνατότητα του χρόνου, για παράδειγμα, να μην δώσω πανελλαδικές ξανά και να κάνω μηχανογραφικό. Αυτό που λέμε το 10% που λέμε συνέχεια. Τι είναι αυτό? Είναι ότι το 10% ενός τμήματος των θέσεων, δηλαδή αν παίρνει κοινωνιολογία 100, οι 10 από αυτούς θα είναι από τα παιδιά που κάνουν πάλι μηχανογραφικό. Συναγωνίζεσαι μόνο τη φουρνιά σου. Δεν πάει του χρόνου. Αν πας του χρόνου να κάνεις 10%. Μπορεί του χρόνου να γίνει σφαγή και να γράψουν όλοι 12. Δεν σε πειράζει. Εσύ συναγωνίζεσαι τη φουρνιά σου. Παίρνεις πάλι κωδικούς στο σχολείο και το κάνεις. Θα έχω τα ίδια μόρια για όλες τις σχολές? Προφανώς όχι. Και μόλις ανοίξει πλατφόρμα, θα δείτε, για να έχετε μπει σε κάποια πλατφόρμα από αυτές που υπάρχουν δωρεάν στο διαδίκτυο, σου βγάζει 13.700 κοινολογία έκτη, 13.612 παιδαγωγικό δευτεροβάθμιας εκπαίδευση, βγαίνεις φιλόλογος. Διαφορετικά μόρια με βάση τους συντελεστές που έχει θέσει το κάθε τμήμα. Επομένως, γι' αυτό και άμα σας ρωτάει κάποιος πόσα μόρια έγραψες, λες ελάχιστο τόσο, ανώτερο τόσο. Αν είσαι από τα παιδάκια που το Μάιο έκαναν μηχανογραφικό λόγω παθήσεων με τις ενδοσχολικές, εσύ με καταλαβαίνεις τώρα, αν με ακούς, και έδωσες και πανελλαδικές, θα κάνεις μηχανογραφικό και τώρα και θα επιλέξεις. Θα βγουν αποτελέσματα και τα δύο μηχανογραφικά και θα επιλέξεις ποιο σου αρέσει περισσότερο. Μεταγραφή την έχεις έτσι και αλλιώς. Άρα, για να γίνω φοιτητής σε ένα τμήμα υπάρχουν οι εξής προϋποθέσεις. Να έχω πιάσει την ΕΒ του τμήματος για να τη δώσω στο μηχανογραφικό μου. Να έχω πιάσει την ΕΒ του ειδικού μαθήματος, προφανώς. Να το έχω δηλώσει στο μηχανογραφικό, αυτονόητα πράγματα, αλλά επειδή έχω δει πολλά τα ματάκια μου, εννοείται το λέω, να το έχουμε δηλώσει και να πιάσουμε τα μόρια της βάσης αγωγής. Με πήρε μια μαμά προχθές, μου λέει: κύριε Πάνο, δεν γνωριζόμαστε, σας βλέπω στο YouTube και θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Η κόρη μου πανηγυρίζει, έχει 15.500 μόρια και πανηγυρίζει ότι έχει πιάσει ιατρική. Συγγνώμη, γιατί θα με τρελάνει. Ισχύει. Δεν ξέρω τι σας λέω, τι σας λέει, είναι σίγουρο ότι δεν έχει πιάσει ιατρική. Τι νόμιζε η κοπέλα? Ότι επειδή πιάνει την ΕΒΕ, αυτό σημαίνει ότι περνάει και στο πανεπιστήμιο. Η ΕΒΕ απλώς σου επιτρέπει να το δηλώσεις. Για να πιάσεις το τμήμα πρέπει να πιάσεις και τα μόρια. Αυτές είναι οι εκτιμήσεις της ελάχιστης βάσης, από έναν φίλο, τον Γιάννη Ζαμπέλη, που είναι και μαθηματικός, της ελάχιστης βάσης των ανθρωπιστικών. Είναι λίγο κάτω από πέρυσι. Θα πάει 9,08, 9,1, κάπου εκεί θα πάει η χαμηλότερη. Δηλαδή, όποιος έχει κάτω από 9,08, κάπου 9,1, θα το δούμε την Παρασκευή αυτό, δεν θα δει κανένα τμήμα των ανθρωπιστικών στο μηχανογραφικό του. Θα δει, αν είναι πάνω από 8,33, τα κοινά με τα οικονομικά. Και το ανώτερο είναι 13,61. Όποιος έχει πάνω από 13,61, δεν θα έχει καμία απώλεια λόγω ελάχιστης βάσης. Άμα είσαι κάτω, ανάμεσα στο 9,08 και στο 13,61, αν είσαι ανάμεσα εκεί, κάποια τμήματα δεν θα σου βγουν στο μηχανογραφικό σου. Πάμε να δούμε κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε. Αν πάτε να το κάνετε μόνοι σας, θα δείτε 3 κουμπάκια, να σας τα πω και αυτά. Το πρώτο κουμπάκι λέγεται καθαρισμός. Εδώ θέλει προσοχή, την έχω πατήσει δηλαδή, μετά από 2,5 ώρες ραντεβού με μια από τις πιο δύσκολες μαμάδες που έχω δει στη ζωή μου μετά την δικιά μου μάνα. Αντί να πατήσω επόμενο, πάτησα καθαρισμό και χάθηκαν όλες οι επιλογές που είχαμε κάνει. Καθαρισμός λοιπόν αφαιρεί τις επιλογές, προσοχή. Αυτόματη αρρύθμιση είναι όπως έχεις βάλει τη σειρά, μπορεί να κάτι να άσβησες και να μην είναι κενό. Δηλαδή 13 να πάει στο 15, να λείπει το 14. Πάπου τα φέρνεις στη σειρά. Και η εισαγωγή σχολής είναι, ρε παιδί μου, ξέρεις, έχεις βάλει 25 σχολές και θες να βάλεις στη θέση 13 ένα τμήμα. Τι να κάνεις, να σβήσεις το 25 μέχρι το 13. Πας και εισάγεις τη σχολή που θες. Έτσι θα είναι η πλατφόρμα. Εντάξει, θα γράφει εδώ 24. Okay. Αυτό θα είναι. Εντάξει. Θα πατήσεις είσοδο υποψηφίου. Πριν πατήσεις, να σου πω τις χρήσιμες πληροφορίες εδώ πάνω. Εδώ λοιπόν έχει σε PDF πολύ χρήσιμο υλικό. Έχει το μηχανογραφικό σου πρωτόκολλο. Για το 90, για το 10%. Έχει τις βάσεις τις περσινές, έχει τις ελάχιστες βάσεις, έχει αντιστοιχίες τμήματων, τα πάντα θα βρεις. Μας είναι πολύ χρήσιμα αυτά και οι αντιστοιχίες θα τις εκτυπώσετε, θα τις πάρετε. Και παιδιά, οπωσδήποτε το μηχανογραφικό θα το τυπώσουμε, θα σας πω πιο κάτω γιατί. Πατάω είσοδος υποψηφίου,
Οχταψήφιος κωδικός εξετάσεων είναι το καρτελάκι που λέμε όλοι μας. Και κωδικός ασφαλείας, ο ηλεκτρονικός κωδικός που πήρατε από το σχολείο. Το καρτελάκι, μεγάλη ιστορία, που το έχω ζήσει και αυτό πολλές φορές. Πάμε με τα παιδιά να κάνουμε μηχανογραφικό. Πού είναι το καρτελάκι? Αχ, το ξέχασα. Πάρ' τον αδερφό σου, είναι σπίτι. Έλα, δίπλα εκεί, ναι, κάτω τα βιβλία, δίπλα στα παντελόνια. Κάντε μου τη χάρη. Το καρτελάκι δώστε το στη μαμά σας. Η μαμά και σεισμός να γίνει και να πέσει η πολυκατοικία, θα είναι ένα χέρι έξω από την πολυκατοικία και θα έχει κρατάει το καρτελάκι στα χέρια. Επομένως, κάντε μου τη χάρη, μην χάσουμε το καρτελάκι. Το έχω ζήσει πολλές φορές στη ζωή μου. Αφού βάλετε καρτελάκι κωδικό ασφαλείας, πατάτε είσοδος και θα δείτε αυτά τα δύο εδώ πέρα. Αριστερά είναι το μηχανογραφικό, δεξιά είναι για τα ΙΕΚ, θα το πούμε. Τα στοιχεία σας, OK. Θα βγάλει ένα τέτοια λίστα κάθε δίπλα. Θα έχει τα μόρια σας, κλικ, βάζετε τα που θέλετε. Μετά σου βγάζει τη σειρά που θες, εδώ είναι από ένα παιδί υγείας. Και έχεις τη δυνατότητα να πατήσεις το κουμπάκι προσωρινή αποθήκευση μηχανογραφικού, που το σώζεις, το βλέπεις, το ελέγχεις, κοιμάσαι, ξυπνάς, να το ξανασκεφτείς. Και υποβολή μηχανογραφικού, το πράσινο μεγάλο κουμπάκι, που μάλιστα αν το πατήσεις σου βγάζει κι άλλο παραθυράκι. Σου λέει είσαι σίγουρος, μην το κάνεις κατά λάθος. Θα σας βγάλει, άμα κάνετε προσωρινή αποθήκευση, ένα προσωρινό PDF. Θα γράφει πάνω έτσι μηχανογραφικό προσωρινό. Αν θες να το έχεις εκτυπωμένο, το δεις. Αν πατήσει υποβολή, θα σου βγάλει το οριστικοποιημένο ηλεκτρονικό μηχανογραφικό. Αριθμό πρωτοκόλλου. Αυτό λοιπόν το τυπώνουμε, το σώζουμε και στον υπολογιστή μας, γιατί είναι το αποδεικτικό μας στοιχείο ότι εμείς έχουμε καταθέσει, παιδιά, μηχανογραφικό, ΝΑΤΟ, με αριθμό πρωτοκόλλου. Μπορούμε, είπαμε μετά την οριστικοποίηση, να πηγαίνουμε στο σχολείο. Ωραία. 1 στους 3 φοιτητές δεν τελειώνουν τις σπουδές τους. Είμαι σίγουρος ότι και στον οικογενειακό σας κύκλο, ένας ανιψιός, ένας ξάδερφος, ένας αδερφός, σίγουρα θα γνωρίζετε κάποιον που δεν παράτησε τις σχολές. Δεν τις παράτησε, είναι στο 8ο έτος, τις παράτησε ουσιαστικά. Στο 8ο έτος. Πάμε να δούμε τι πρέπει να προσέξουμε και να μην είμαστε εμείς ένας από τους 3 αυτούς. Είναι σημαντικό, ρε παιδιά, το να σας αρέσει. Πώς θα το κάνετε? Δεν είναι μια μονοήμερη εκδρομή που θα πάω στο Λουτράκι. Εντάξει, δεν είναι και πολύ ωραίο στο Λουτράκι. Συγγνώμη αν κάποιος είναι το Λουτράκι. Μια χαρά είναι το Λουτράκι. Έτσι μου ήρθε και το είπα. Και θα γυρίσουμε πίσω. Και εγώ όταν φτιάχνει η γυναίκα μου φασολάκια, τα τρώω. Αλλά τα τρώω μια φορά στις 2 εβδομάδες και γκρινιάζω. Αν τρώω συνέχεια για 5 χρόνια φασολάκια, θα τσινίξω. Το τι μου αρέσει λοιπόν είναι σημαντικό, γιατί με αυτό θα ασχοληθείτε 4-5 χρόνια τη ζωή σας και σε αυτό θα πατήσετε για να κάνετε μετά το επόμενο βήμα. Το τι μου αρέσει όμως, πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας λίγο έτσι με ρεαλιστικά δεδομένα. Δηλαδή, παράδειγμα, μου αρέσει γιατί θέλω να γίνω influencer, άρα θέλω να ασχοληθώ με τα ΜΜΕ. Δεν είναι ένα ρεαλιστικό. Ή μου αρέσει το επάγγελμα της ψυχολόγου, χωρίς να έχεις διαβάσει ποτέ ένα βιβλίο ψυχολογίας, ένα άρθρο ψυχολογίας, απλά μόνο και μόνο επειδή στην παρέα σου, όποτε χωρίζουν οι κολλητές σου, έρχονται σε σένα και λένε αχ, εσύ είσαι ψυχολόγος παρέας. Αυτό δεν είναι ψυχολογία προφανώς. Άρα πρέπει να δεις λίγο με ποια δεδομένα σ' αρέσει. Δεύτερον, οι δεξιότητες και οι ικανότητές σας. Και εγώ μπορώ να σας πω, μου αρέσει το modeling, θα πάω στο next top model. Ούτε έξω από την πόρτα, ούτε ως delivery δεν θα με δεχτούν. Πρέπει να μπορώ να το κάνω και αυτό το πράγμα. Δηλαδή το ότι μ' αρέσει να πάω, μου λένε πολλά παιδιά, μ' αρέσει, θέλω να γίνω καθηγητής. Λέω, είσαι μεταδοτικός, δηλαδή έχεις μια επικοινωνία. Πολλά παιδιά μου λένε, όχι, μια φορά έχω πάει να εξηγήσω στους δύο φίλους μου, ούτε με καταλάβανε. Δηλαδή πρέπει να μπορώ να έχω και τις ικανότητες. Το εύρος του τμήματος. Υπάρχουν τμήματα που είναι με λιγότερο εύρος και υπάρχουν τμήματα που έχουν περισσότερο εύρος. Δηλαδή ένας ψυχολόγος θα γίνει και HR, θα πάει και στο marketing, θα ασχοληθεί και με την έρευνα, θα ασχοληθεί και με τα ψυχομετρικά εργαλεία, θα δουλέψει και σε κλινική, θα δουλέψει και σε γραφείο, έχει ένα εύρος. Ένας διεθνών ευρωπαϊκών σπουδών, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε τράπεζες, ασφαλιστικές, σε μη κυβερνητικές οργανώσεις, έχει εύρος. Ένας δάσκαλος έχει μικρότερο εύρος σε σχέση με αυτά που αναφέραμε. Άρα, αν δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι, επιλέγουμε κάτι που να έχει μεγαλύτερο εύρος. Τον οδηγό σπουδών. Μπείτε να δείτε τα μαθήματα. Μας ακούν και κάποιοι θετικοί. Έχει το παιδί μου, λέει, θέλω να σπουδάσω μηχανολόγος μηχανικός. Λέω, ποιο μάθημα δεν μπορείς, κύριε Πάνο, συγχαίρουμε τη φυσική. Μαντέψτε ποιο μάθημα είναι βασικό στους μηχανολόγους μηχανικούς. Η φυσική. Πρέπει να τον μπορεί να το δεις αυτό το πράγμα. Παιδαγωγικό δευτεροβάθμιας εκπαίδευση. Το ακούει ο άλλος, λέει, παιδαγωγικό δευτεροβάθμιας.
Δάσκαλος θα είναι, παιδαγωγικό. Και ξαφνικά μπαίνεις μέσα και βλέπεις αρχαία, λατινικά. Τι είναι αυτό? Γιατί βγαίνεις φιλόλογος. Άρα πρέπει να δούμε τον οδηγό σπουδών. Τι πρέπει να προσέξω πριν δηλώσω ένα τμήμα? Τις αντιστοιχίες των μεταγραφών. Για μένα πάρα πολύ σημαντικό. Ειδικά φέτος που έχουμε τρομερές αλλαγές στις αντιστοιχίες μεταγραφών. Και γιατί για θεωρητική έχω κάποια πράγματα πιο κάτω, να πω στα παιδιά που με ακούν από τις άλλες κατευθύνσεις, κοιτάξτε πολύ προσεκτικά τις αντιστοιχίες με το ΠΑΔΑ τώρα, με τους μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, όλα αυτά, στα περιφερειακά τμήματα όπου έχει μηχανικούς. Λογοθεραπεία, στα Γιάννα έχασε την αντιστοιχεία μεταγραφής. Όλα τα μαθηματικά την έχουν εκτός της Καστοριάς. Δηλαδή, πράγματα που δεν έχουν και πολύ λογική. Επομένως, πριν κάνετε κάθε κίνηση και αν έχετε δικαίωμα μεταγραφής και θέλετε να πάρετε μεταγραφή, προσέξτε το μηχανογραφικό σας. Δεύτερον, επαγγελματικά δικαιώματα. Εντάξει, δηλαδή μου δίνει, δεν μου δίνει. Διπλά επαγγελματικά δικαιώματα. Υπάρχουν κάποια τμήματα, όχι τόσο θεωρητική, ας πούμε από το μηχανικό της οικονομίας και διοίκηση που είναι σε άλλα πεδία, που γίνεσαι και μηχανικός και οικονομολόγος. Κατευθύνεις μες στο τμήμα, θα δούμε παράδειγμα, το πρόγραμμα σπουδών, τα μεταπτυχιακά του τμήματος, ως ονομασίες, λίγο να καταλάβω τι μεταπτυχιακά μου δίνει το τμήμα. Και εγώ θα προτείνω και κάτι ακόμα να δείτε. Τις ιστοσελίδες των τμήματων. Θα πείτε είναι πολύ επιφανειακό. Υπάρχουν τμήματα που έχουν ιστοσελίδες πολύ κακές ιστοσελίδες. Ξεπερασμένες, παλιές. Εμένα είναι ένα δείγμα ότι αυτό το πανεπιστήμιο δεν έχει όρεξη. Αν δεν μπορείς να έχεις μια ιστοσελίδα της προκοπής, τι μάθημα θα κάνεις και πόσο οργανωμένο είσαι. Να δούμε λίγο τις μεταγραφές για τη θεωρητική. Πολύ σημαντική αλλαγή. Πολύ σημαντική. Χρόνια ξέραμε ότι η κοινωνική εργασία στο Ηράκλειο είχε αντιστοιχεία μεταγραφής με τα υπόλοιπα. Από φέτος δεν έχει. Άρα δεν μπορεί να στηριχτείς να πας κοινωνική εργασία Ηράκλειο και θα έρθεις Αθήνα. Δεν σημαίνει κάτι για τα επαγγελματικά δικαιώματα. Να σου πω τι έγινε. Πήγαιναν τα παιδιά στο τμήμα, φεύγανε με μεταγραφές και το τμήμα δεν είχε κόσμο. Σου λέει όσοι είναι να κάτσουν εδώ πέρα. Πολύ σημαντικό, το τμήμα κοινωνιολογίας του ΕΚΠΑ πήρε αντιστοιχεία με τα άλλα τμήματα. Δεν το είχε. Το νέο τμήμα του Δημότυχου Ψυχολογίας και της Φλόρνας που αυτό είχε, συνεχίζουν να μην έχουν αντιστοίχηση. Δεν σημαίνει ότι το τμήμα της ψυχολογίας στη Φλόρνα δεν έχει επαγγελματικά δικαιώματα. Μάλλον για να μην αδειάσει, για να πάνε 50 παιδιά και να μείνουν 50, μην πάνε 70 και πάρουν μεταγραφές τα 30 από αυτά και μείνουν 20 φοιτητές, δεν δώσαν τα δικαιώματα μεταγραφής. Άρα, αν πας στη Δημότυχα, αν πας Φλόρνα, θα μείνεις εκεί. Παράδειγμα για επαγγελματικά δικαιώματα ανάλογα την κατεύθυνση. Και κοιτάξτε πόσο σημαντικό είναι να δω τον οδηγό σπουδών. Θα δείτε στο μηχανογραφικό σας εκπαιδευτικής και κοινωνικής πολιτικής. Άιντε πείτε μου εσείς τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Να καταλάβεις εσύ από το εκπαιδευτικής και κοινωνικής πολιτικής τι γίνεσαι. Άντε πες μου. Δεν καταλαβαίνεις. Πρέπει να μπεις μέσα στο τμήμα, να δεις ότι έχει εκπαίδευση ατόμων με ειδικές ανάγκες. Άρα ειδικές ανάγκες, δάσκαλους ειδικών αγών, παιδιά ειδικών αγών, ειδική αγωγή, είτε συνεχούς εκπαίδευση. Τι σημαίνει αυτό? Εκπαίδευση ενηλίκων. Σε ΙΕΚ, Κουδουμού, κέντρα διαβίου και όλα σχετικά. Της Πάτας. Επιστημών εκπαίδευσης και κοινωνικής εργασίας. Τι είναι αυτό? Αν πας μετά το πρώτο έτος δημοτικής εκπαίδευσης, γίνεσαι δάσκαλος. Αν πας κοινωνικής εργασίας, γίνεσαι κοινωνικός λειτουργός. Άρα αυτά πρέπει να τα προσέχουμε. Κάποια παιδιά με ρωτάνε, αν εγώ βάλω το ένα τμήμα 8ο και ένα άλλο το παιδί το βάλει 1ο και ισοβαθμίσουμε, θα περάσω εγώ που το έχω βάλει 8ο. Η σειρά προτίμησης δεν παίζει κανένα ρόλο. Θα μετρήσει πόσο καλά έχετε γράψει αρχαία, πόσο καλά έχετε γράψει ιστορία. Μόνο για τις στρατιωτικές σχολές και σώματα ασφαλείας είναι ένα κριτήριο και αυτό το τρίτο. Δηλαδή δεν είναι τόσο εύκολο να φτάσει εκεί πέρα. Λάθη πρέπει να αποφύγουμε. Μου λένε κάποια παιδιά, για να μην κάνω κάποιο λάθος, θα δηλώσω όλα τα τμήματα. Παιδιά, σας εγγυώμαι, θα κάνετε λάθος έτσι. Δεν θα ξέρεις που θα περάσεις. Θα βρεθείς κοινωνιολογία κολοπετινίτσα. Έχονται κάποιες μαμάδες που λέει, κύριε, πάνω μόνο 15 τμήματα. Εμείς στην εποχή μας βάζαμε 65-70. Γι' αυτό και οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέραμε που θα περάσουμε τότε και περνάγαμε που να είναι. Θέλει πολύ προσεκτικά το κάθε τμήμα,
Αν δεν περάσω εκεί, θα πάω εκεί. Αν δεν πάω εκεί, θα πάω εκεί. Να ξέρω ακριβώς τι γίνεται σε κάθε μου κίνηση. Έβγαλα 16.000 μόρια, άρα με τις περσινές βάσεις περνάω στην σχολή που είχε 15.995. Προφανώς όχι, αυτονόητο να το πω και αυτό όμως. Οι περσινές βάσεις είναι των περσινών, εσείς θα κάνετε τις δικές σας βάσεις. Οι βάσεις, παιδιά, οι περσινές είναι μόνο για να καταλάβω, ρε παιδί μου, ότι τα τελευταία χρόνια, παράδειγμα, το τμήμα κοινωνικής εργασίας στην Αθήνα είναι πάνω από 16. Μέχρι εκεί. Δεν πήγα καλά φέτος. Θα ξαναδώσω τον χρόνο. Άρα δεν με νοιάζει το μηχανογραφικό. Κάντο εσύ, ρε μάνα. Κάντο στην τύχη. Πρώτον, αν όλοι όσοι λέγατε ότι θα ξαναδώσετε, ξαναδίνατε, η Κατερίνα ήθελε 4 κτίρια στην Αγίου Ιωάννου ακόμα. Δηλαδή δεν είναι έτσι, παιδιά. Πολλά παιδιά λένε ότι θα ξαναδώσουμε, ξεκινάνε, το αφήνουν, δεν μπαίνουν στη διαδικασία καν. Κάνε ένα μηχανογραφικό σωστό με τις επιλογές που έχεις. Θα ήθελα να πω, φαντάζομαι τώρα κάποιοι κλάψατε. Μεταξύ μας τώρα εδώ έτσι. Μην το πείτε δυνατά, αλλά ιστορία, αρχαία, ο άλλο, ο καθένας έχει την αφορμή. Κλάψατε. Ωραία. Ξεπεράστε το. Συμβιβαστείτε με τα μόρια που έχετε. Αυτά είναι, δεν αλλάζουν. Τελείωσε. Πάμε επόμενη μέρα τώρα. Και πάμε να δούμε με τα μόρια που έχω τι επιλογές έχω. Κάντε ένα σωστό μηχανογραφικό. Αφού δεν μπορώ να περάσω το τμήμα που θέλω, θα βάλω μόνο χαμηλόβαθμα τμήματα. Θα πας να βάλεις τμήματα από ψηλά μέχρι χαμηλά. Σαν να γράψει 20.000 μόρια. Μα θα μου πεις γιατί να το κάνω αυτό, αφού απέχω 2.000 μόρια την ψυχολογία. Τι σε πειράζει εσένα να το βάλεις. Δεν μετράει σε κάτι. Βάλ το, ρε παιδί μου. Ξεκινά από πάνω, σαν να γράψει 20.000. Είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να μην χάσεις κάποιο τμήμα σε κάποια έκπληξη. Θυμάμαι άλλες χρονιές του παρελθόν. Τμήματα που ανέβηκαν 1.000, πέσαν 1.000. Γιατί πού να ξέρεις και με τι κριτήρια θα δηλώσει ο καθένας. Και εγώ σας λέω ότι εδώ τα παιδιά που θέλουν ψυχολογία, ξαφνικά κάτι παθαίνουν όλα και δεν θέλουν να πάνε διδημότυχο. Δεν θέλουν, ρε παιδί. Έχουν ακούσει τον διδημότυχο μπλουζ μου, το μαχαιρίτσα. Δεν θέλουν. Και βλέπεις διδημότυχο 14. Και λες, πώς γίνεται η ψυχολογία 14. Κι όμως δεν πήγανε. Άρα δήλωσε κανονικά σωστά. Δεν επιλέγω με μοναδικό κριτήριο τα μόρια που έγραψα, αυτό που το ακούω συνέχεια. Κύριε Πάνο, ας πούμε, παίρνουν τηλέφωνο για μηχανογραφικά, με έχουν κλείσει εδώ και πολύ καιρό, λέω, γιατί δεν πήρατε νωρίτερα. Περιμένω να δούμε τα μόρια που θα γράψει το παιδί για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Δεν είναι έτσι. Δεν πάω με μοναδικό κριτήριο τα μόρια που έγραψα. Προσοχή σε αυτό. Ξέρετε πώς είναι, θα σας κάνω μια αναλογία. Είναι σαν πάντα το όνειρό σας ήταν να πάρετε ένα αυτοκίνητο σκαραβαίο, κάμπριο παλιό. Οι μπαμπάδες, μαμάδες με καταλαβαίνουν. Έτσι, κάμπριο, ωραίος, φτιαγμένος, ωραίος, βαμμένος και το όνειρό σου είχε 8.000 ευρώ. Και σου έδωσε ο μπαμπάς, σου έδωσε η γιαγιά, από που ξαφνικά μαζεύεις 13.000 ευρώ. Και λες, πω, τώρα έχω 13.000. Εγώ ήθελα 8. Να πάνε χαμένα 5.000 ευρώ. Και έρχεται η γιαγιά σου, λέει, πάρε κάτι καλύτερο, παιδί μου, 13.000. Και πας και παίρνεις ένα μάξι άλλο, όχι αυτό που έχεις στο όνειρό σου. Καλό. Αλλά όχι αυτό που ήθελες. Και στο πρώτο φανάρι σταματάς, κοιτάς δεξιά, κοιτάς αριστερά και έχει το κολλητό σου, η κολλητή σου με το κάμπριο που ήθελες εσύ. Το αγόρασε αυτός. Και είναι σαν να φύγεις μαχαιριά στην καρδιά. Επομένως, δεν πάει να πει ότι επειδή έγραψα περισσότερο με το ζώο να δηλώσω κάτι περισσότερο. Πέρυσι έκανα μηχανογραφικό σε κοπέλα 19.200 για ιατρική και δήλωσε εργοθεραπεία πτολεμαΐδα 12,5. Η μαμά της τράβαγε τα μαλλιά, έμπαινε από το γραφείο, έβγαινε, κάπνιζε κιόλας. Έμενε πάνω, άλλαξε κάτι, της λέω όχι. Η κοπέλα μου λέει, εγώ φταίω που έγραψα καλά. Έπρεπε να γράψω το 13, να μην λέει κουβέντα. Εμένα το όνειρό μου ήταν να γίνω πάντα εργοθεραπεύτρια. Λοιπόν, αυτό το κορίτσι, παιδιά, είμαι σίγουρος θα γίνει εργοθεραπεύτρια. Γιατί μπορεί το όνειρό σου να γίνεις φιλόλογος. Είμαι σίγουρος, όπου λες φιλόλογος, είμαι σίγουρος σου λένε πού πας, παιδάκι μου. Τα ίδια λέγανε σε μένα. Φαντάζομαι τα ίδια θα λέγανε και στην Κατερίνα και στον Δημήτρη. Εντάξει, πού πας φιλόλογος, αφού πιάνεις νομική φιλόλογος, θα πας. Θα πεινάσεις. Πιστέψτε με, φαίνεται κιόλας, αν με έχετε δει από κοντά, δεν έχω πεινάσει στη ζωή μου. Έγινα σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού και όσο δίδασκα ήμουν μια χαρά. Άλλοι πήγαν στην υπολογιστική γλωσσολογία που είπε η Κατερίνα, άλλοι πήγαν στην ηλεκτρονική μετάφραση, άλλοι πήγαν στο marketing, είχαν copywriters, γράψανε τα κείμενα, ξέρουν σωστά ελληνικά. Πατάμε και εξελισσόμαστε. Δεν παρασύρουμε από τα μόρια του τμήματος. Λέμε, για να έχει 15.000 αυτό, ενώ το άλλο έχει 10, αυτό το 15 θα είναι καλό τμήμα.
Μου θυμίζει κάτι εδώ στο Βόλιο Ιερμού, ένας δρόμος, και βρήκαμε το ίδιο ρούχο στην Ερμού, σε κεντρικό σημείο, στο κεντρικό μαγαζί, 200 ευρώ, και το ίδιο ρούχο σε κινέζικο, το ίδιο ρούχο όμως, κοίτατε, είχε 45 ευρώ. Το ίδιο ρούχο. Απλά αυτό στην Ερμού, που είναι κεντρικό, το πήρα από την Κίνα και επειδή είναι μόστρα, το πούλησε 200. Έτσι είναι και τα τμήματα. Υπάρχουν τμήματα της επαρχίας που αν ήταν στην Αθήνα θα είχαν 16.000 μόρια και υπάρχουν τμήματα της Αθήνας που αν ήταν στην επαρχία θα είχαν 10.000 μόρια. Γιατί στην Αθήνα ζουν 5,5 εκατομμύρια κόσμος. Εκεί θέλουν να πάνε. Εντάξει. Δεν κρίνω με βάση τη φήμη της σχολής. Τι έχει φήμη για διακοπές? Μύκονο. Σου λένε Μύκονο. Έρχεται κατένα μου λέει πάνω, πάρε εισιτήρια για τη Μύκονο. Πάρε παιδί μου να πας. Εγώ ούτε να πατήσω δεν θέλω. Κατενάκι τόσο κάπου αλλού θα πω. Αν έχεις κανένα Ανάφη, Ηρακλιά, αν έχεις κανένα τέτοιο Κεφαλονιά, δεν έχω πάει ποτέ, μια χαρά να πάω. Δεν θέλω να πάω Μύκονο. Μα μου λες έχει φήμη. Τι να την κάνω εγώ τη φήμη? Επομένως, δεν είναι θέμα φήμης. Είναι θέμα εγώ τι θέλω και τι μου ταιριάζει. Και εδώ είναι το μεγάλο μου πρόβλημα το 4. Δεν κρίνω με βάση την έδρα του τμήματος. Με απαραίτητη προϋπόθεση να μπορεί ο μπαμπάς και η μαμά να σε στείλουν επαρχία. Και έρχεσαι στο μηχανογραφικό σου και μου λες, κύριε Πάνο, πάντα ονειρευόμαι να γίνω ψυχολόγος. Α, τι ωραία και αυτά. Βάζω ψυχολογία ΕΚΠΑ, ψυχολογία Πάντιο, ψυχολογία Γιάννενα, ξέρετε, Ρέθυμνο, μια χαρά. Λέω, βάζω και ψυχολογία Φλόρινα. Όχι, όχι Φλόρινα, κύριε Πάνο. Λέω, έχει κανονικά δικαιώματα. Γίνει ψυχολόγος. Όχι, όχι, όχι Φλόρινα. Κάτσε ρε πουλάκι μου. Και τι να βάλω. Βάλτε φιλολογία Θεσσαλονίκη. Γιατί φιλολογία Θεσσαλονίκη? Ο ψυχολόγος δεν γίνει. Ξέρετε, πες την αλήθεια ότι εγώ δεν με νοιάζει τελικά τόσο ψυχολογία. Με νοιάζει να παρτάρω, να περάσω καλά. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα, παιδιά? Έχει δει στο Facebook κάτι φωτογραφίες που βγάζουν οι μπαμπάς, μαμά στην αποφύτιση των παιδιών του που ο μπαμπάς έχει βάλει ένα ωραίο σακάκι καινούριο, φαίνεται. Η μαμά έχει βάλει ωραία ρούχα, έχει πάει και κομμωτήριο η μαμά. Τα παιδιά φοράνε αυτή την τίβανο, έχουν και το πτυχίο έτσι το τέτοιο, έχουν και μια θοδέσμη 800 μέτρα στα χέρια τους και γράφει ο μπαμπάς απάνω, κορούλα μου, σε ευχαριστούμε, πήρες πτυχίο. Δεν ξέρω γιατί τα λέει στο Facebook, δεν τα λέει από κοντά. Τέλος πάντων, τι τα λέει εκεί πέρα. Για φανταστείτε το χαρτί εκεί να γράφει φιλολογία Θεσσαλονίκης και όχι ψυχολογία Φλόρνας, δηλαδή να μην σπουδάσει τον όνειρό σου μόνο και μόνο για 4 χρόνια που θα καθορίζουν τα άλλα 50. Και να σου πω και κάτι ακόμα, γιατί όλοι σπουδάσαμε. Έστω πας στη Θεσσαλονίκη και πας μια χρονιά και παρτάρεις. Ξέρεις, θα γίνει τη δεύτερη. Θα βρεις κανένα μαντραχαλά το Βαγγέλη, θα συζείτε, θα βλέπετε Netflix και θα τρώτε πατατάκια, σαν εμάς, απαντρεμένοι θα είστε δηλαδή ουσιαστικά. Ούτε ζωή, ούτε τίποτα. Και Θεσσαλονίκη και φιλολογία και με το Βαγγέλη και ψυχολογία στη Φλόρινα. Κάποιος άλλος θα πάει και θα γίνει ψυχολόγος. Εντάξει, επομένως σκεφτείτε το. Επιλέγω από όλη την γκάμα των βάσεων. Δεν ξέρω τι εγωισμό σας πιάνει. Βλέπω τα παιδιά που κάνουν μηχανογραφικά, ειδικά αν θέλουν κάτι πολύ ψηλό βαθμό, όχι κάτω από 15 και επάνω. Δεν ανέχομαι να βάλω στη. Κάτσε ρε πουλάκι μου. Στην καθημερινή θα το βγάλουμε, θα το βγάλει η Ναταλία Γερμανούση μεσημέρι. Δηλαδή θα το μάθει κάποιο. Μεταξύ μας είναι. Βάλε και πιο κάτω, παιδί μου, να περάσει κάπου. Ξαναδώσε, κάνε τι θες. Βάλε να πάρει επίδομα ο μπαμπάς και η μαμά από τη δουλειά. Βάλε πιο χαμηλά να πάρεις ένα πάσο. Να μπορείς να πηγαίνεις στην Πάτρα να βλέπεις τον κολλητό σου κολλητή με τα μισά χρήματα. Επιλέξτε από όλη την γκάμα των βάσεων. Πώς συμπληρώνουμε? Παίρνουμε το εκτυπωμένο μας στο μηχανογραφικό. Πολύ σημαντικό. Βγάζουμε 2 εκτυπώσεις. Μία την κρατάμε εμείς και μία τη δίνουμε στη μαμά και στο μπαμπά να παίξουν αυτοί. Λες, αυτό είναι για εσάς, παίξτε εσείς με αυτό το δικό σας και αφήστε με εμένα να ασχοληθώ με το δικό μου. Πρέπει να χωρίσετε, να ομαδοποιήσετε τα τμήματα που θέλετε σε 3 κατηγορίες. Πρώτη κατηγορία, τμήματα τα οποία είμαι πολύ χαρούμενη αν περάσω. Μετά πάω ζητάω iPhone και διακοπές στην Πάρο. Νομική και διεθνών παράδειγμα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ξέρω, έχω ψάξει, έχω δει τις προοπτικές, μια χαρά. Ψυχολογία κοινωνικής εργασίας παράδειγμα. Μια χαρά, γιατί ξέρω από κοινωνικός λειτουργός θα γίνω ψυχοθεραπευτής, άρα μια χαρά. Δεύτερη ομάδα σχολών, τμήματα τα οποία, δεν είναι και για iPhone και για Πάρο, άντε μια Πάρο και ένα Xiaomi 250 ευρώ. Εντάξει, αλλά είναι τμήματα τα οποία, ρε παιδί μου,
οκ, μ' αρέσουνε. Μπορώ μέσα εκεί να πατήσω και να κάνω κάποια βήματα. Μπορώ να ξαναδώσω, το σκεφτώ, αλλά είμαι οκ. Και τρίτη κατηγορία, τμήματα χαμηλόβαθμα. Αν μας αρέσουν και λιγάκι, δεν είναι κακό. Θα ξαναδώσω μεν, αλλά να περάσω κάπου, βάζω και 9, 9,5, 10, 11, να περάσω, να γραφτώ και θα δω τι θα κάνω, να είμαι φοιτητής. Αν δεν πιάσω ψυχολογία, ένα σύμπαν με επαφή με ανθρώπου, ψυχικής υγείας και. Κοινωνικής εργασίας για μένα είναι ιδανική λύση. Ό,τι πιο κοντά στη ψυχολογία. Αθήνα, Πάτρα, Κομοτηνή και Ηράκλειο Κρήτης. Ηράκλειο και Πάτρα δεν έχουν αντιστοιχεία μεταγραφής. Ο κοινωνικός λειτουργός δουλεύει, εργάζεται σε όλες τις δομές, όπου υπάρχουν και ψυχολόγοι. Κακοποιημένες γυναίκες, ναρκωτικά, ορφανοτροφία, γυροκομεία, δήμοι, στα σχολεία πια. Κοινωνική λειτουργία μπαίνουν μαζί με τους ψυχολόγους. Στο σχολείο σας μπορεί να έχετε κοινωνικός λειτουργός. Και αν κάνω, σας το είχα πει και όταν είχαμε κάνει το σεμινάριο, και αν κάνω την ψυχοθεραπευτική εκπαίδευση που κάνουν και οι ψυχολόγοι, γίνομαι ψυχοθεραπευτής. Γι' αυτό και αν περπατήσετε στην Αγία Παρασκευή και κοιτάξετε λίγο πάνω, θα δείτε ταμπέλες ψυχολόγος παύλα ψυχοθεραπευτής. Αν κοιτάξετε την άλλη, σύμβουλος ψυχικής υγείας ψυχοθεραπευτής. Γραφείο και δύο. Ο σύμβουλος ψυχικής υγείας μπορεί να είναι κοινωνιολόγος, μπορεί να είναι κοινωνικός λειτουργός, ανθρωπολόγος. Κοινωνιολογία, κοινωνική ανθρωπολογία το έχω βάλει γιατί είναι μια ωραία ματιά στην κοινωνία, γιατί ασχολούνται σε μη κυβερνητικές οργανώσεις με θέματα δικαιωμάτων, κακωμένων γυναικών. Άρα είσαι σε ένα κομμάτι μέσα ανθρωπιστικό και η ειδική αγωγή έχει πάρα πολύ ψυχολογία μέσα. Πάρα πολύ. Και έχω βάλει λίγο ένα παράδειγμα και το λέω με κοινωνιολογία γιατί αν έχετε γράψει από 16 και πάνω, νομίζω ψιλοξέρετε τι θα κάνετε. Αθήνα, θα βρείτε κάτι. Είναι πολλά παιδιά εκεί ανάμεσα στο 13, 14, 14,5 και βλέπουν μπροστά τους κοινωνιολογία, κοινωνική ανθρωπολογία. Τι θα κάνουν, τι είναι αυτά τα τμήματα. Αυτά τα τμήματα είναι ωραία τμήματα χαλή. Πατάς πολύ ωραίες σπουδές, ωραία επιστήμη κοινωνιολογία. Εγώ λέω ότι είναι η ψυχολογία της κοινωνίας. Όπως ο ψυχολόγος κοιτάει τη βαθιά μέσα στην ανθρώπινη ψυχή, ο κοινωνιολόγος κοιτάει βαθιά μέσα στην κοινωνική ψυχή. Τι παίζει στο μυαλό της κοινωνίας, στην ψυχή της. Και με το κατάλληλο μεταπτυχιακό. Και παιδιά, όλοι θα κάνουν. Εδώ έκανα εγώ μεταπτυχιακό που είμαι γέρος άνθρωπος. Άρα όλοι θα κάνετε μεταπτυχιακό. Εγκληματολογία. Και προφανώς το έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό. Δεν είναι CSI, κομμένα δάχτυλα και πλάτη στον τοίχο και όλα αυτά από αίμα. Και ο εγκληματολόγος θα βρεθείς σε ένα υπουργείο, σε μια φυλακή. Θα δεις γιατί οι 16άριδες έχουν γίνει πιο βίαιοι, θα βγάλεις νομοθεσίες και όλα αυτά. Σε δομές ευπαθών κοινωνικών ομάδων, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε προγράμματα για κοινωνικά προγράμματα. Μάρκετινγκ, διαφήμιση, στο δημόσιο, εκπαίδευση, δημοσιογραφία, πολιτική, εταιρείες δημοσκοπήσεων. Έχω μια συνέντευξη στο κανάλι με τον Γιάννη που έχει τελειώσει κοινωνιολόγος, μεταπτυχιακό στα media και τώρα δουλεύει σε μια από τις μεγαλύτερες διαφημιστικές εταιρείες του Λονδίνου ως διαφημιστής. Αν δεν πιάσω νομική. Θέλω να επισημάνω ότι η νομική, θεωρώ, είναι οι πιο δύσκολες σπουδές της θεωρητικής. Ως σπουδές εννοώ. Εντάξει. Διεθνών και ευρωπαϊκών σπουδών. Βαλκανικών σπουδών, δημόσιας διοίκησης και πολιτικών επιστημών. Τα τρία πρώτα μας δίνουν και επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου. Διεθνών έχουμε και Αθήνα και Θεσσαλονίκη, Βαλκανικών στη Θεσσαλονίκη, δημόσιας διοίκησης στην Αθήνα, στο Πάντιο. Όλα έχουν λίγο μαθηματικούλια μέσα, θέλει προσοχή. Της Παντίου, οι διεθνών ευρωπαϊκών όχι τόσα. Μπορώ, πατώντας αυτά τα πτυχία, να πάω μετά, να κάνω μεταπτυχιακό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκή Ολοκλήρωση, να κάνω μεταπτυχιακό για τράπεζες, ασφαλιστικές, ναυτιλιακά. Πολλά από αυτά θα πάνε και νομικοί μετά με ένα μεταπτυχιακό. Να πάω να γίνω διαμεσολαβητής, αυτός που θα βρίσκει ανάμεσα σε δύο εταιρείες, να κάνω μεταπτυχιακό στο HR, να πάω διπλωματικό σώμα. Πολλές κοινές πορείες θα είχαμε τους νομικούς. Προφανώς δεν μπορεί να γίνεις δικηγόρος, προφανώς δεν μπορεί να γίνεις συμβουλιογράφος. Λέμε εναλλακτική. Εντάξει. Επομένως, σκεφτείτε το. Και όπως έκανα για την κοινωνιολογία πριν, αν τελειώσει πολιτικές επιστήμες, αλλά να σε ενδιαφέρει λίγο, βρε πουλάκι μου, πολιτικές επιστήμες, δηλαδή να ξέρουν ποιον έχουν πρωθυπουργό τουλάχιστον, εντάξει. Στα ΜΜΕ, ό,τι έχει σχέση με ευρωπαϊκούς οργανισμούς, ΝΑΤΟ, ΙΕ, Κομισιόν και όλα αυτά, πολιτικά κόμματα, αρκετοί,
σύμβουλοι, γράφουν τους λόγους, εταιρείες δημοσκοπήσεων, δημόσιες σχέσεις, υπουργεία, μη κυβερνητικές οργανώσεις, το διπλωματικό σώμα. Πολύ μπορούν να πάτε στο διπλωματικό έτσι κι αλλιώς. Αλλά αυτές οι σπουδές πολιτικών επιστημών είναι και λίγο πιο κοντά. Επομένως, υπάρχουν δρόμοι αρκετοί. Φτάνει λίγο να σ' αρέσουν η ιστορία και οι πολιτικές επιστήμες. Αν δεν πιάσεις μέσα μαζικής εξημέρωσης. Έχουμε στην Αθήνα το ΕΚΠΑ, έχουμε την Πάντιο και έχουμε και την Θεσσαλονίκη. Με ειδικό μάθημα, εντάξει. Ιδανικό είναι το ψηφιακό μέσο στην Καστοριά, με αγγλικά. Χωρίς αγγλικά στο αργοστόλιο. Είναι ένα από τα τμήματα που εγώ θα ήθελα, αν ξανασπούδαζα, να το σπουδάσω. Αλήθεια το λέω. Δηλαδή, αν ήταν λίγο πιο κοντά σε μένα, θα έδινε κατακτήριες. Γιατί μου αρέσει που έχει ραδιόφωνο, τηλεόραση, επικοινωνία, social media, πρακτικά πράγματα στα social media, πώς φτιάχνω καμπάνιες και γραφιστικά και όλα αυτά, marketing, με 9.500 μόρια. Και να πατήσεις εκεί και να ανοίξεις τη διά σου εταιρεία social media, να δουλέψεις στο marketing μιας εταιρείας, να πας στη διαφήμιση, να δημοσιογραφήσεις. Για τις γλώσσες, να σας πω και λιγάκι λίγο τα πόσα μόρια παίρνετε. Για αγγλική, γαλλική, ιταλική, ξέρετε, τις ξένες φιλολογίες. Για το μετάφραση διερμηνίας, Κέρκυρα. Και για το ΜΟΜΟΕ, Απιθύτα και Διεθνών Ευρωπαϊκών ΠΑΜΑΚ, τα μόρια από τις γλώσσες, το 20, αναλογεί σε 4.000 μόρια. 4.000. Για ΜΟΜΟΕ, τα ΕΚΠΑ και Πάντιο είναι 2.000 μόρια και τα υπόλοιπα Διεθνών Ευρωπαϊκών. Γι' αυτό μην απελπίζεστε αν βλέπετε τη Θεσσαλονίκη ψηλά Διεθνών Ευρωπαϊκών στο 18 τόσο. Είναι τα αγγλικά εκεί, το άριστο μας δίνει 4.000 μόρια. Να πω και κάτι που τα παιδιά δεν το ξέρετε. Από ανθρωπιστικές σπουδές και από και από το 4ο πεδίο υπάρχει ένα τμήμα που λέγεται πολιτισμικής τεχνολογίας και επικοινωνίας στη Μυτιλήνη. Γίνεσαι πληροφορικός και γίνεσαι ειδικός στο πάτωμα πληροφορικής, ψηφιακού πολιτισμού, video games, editing, να φτιάξεις μουσεία ψηφιακά, βίντεο για την εκπαίδευση, εκπαιδευτικά, θα μπει το βίντεο στην εκπαίδευση, VR, εικονική πραγματικότητα. Έχει ελάχιστα μαθηματικά μέσα, δηλαδή για πληροφορική είναι ελάχιστα μαθηματικά που έχει. Δεν σας λέω ότι είναι περίπατος για να παιδείτε των ανθρωπιστικών, αλλά αν έχετε μια έφεση λίγο προς την πληροφορική, είναι ιδανικό τμήμα και πάρα πολύ χαμηλά, 8 τόσο. Τώρα, αν δεν έχεις δώσει ξένη γλώσσα ή έδωσε ξένη γλώσσα και κάπου κόπηκε στην ΕΒΕ και σας αρέσουν ξένες γλώσσες, το ρωσική στην Αθήνα, των τουρκικών σπουδών και ασιατικών σπουδών στην Αθήνα, των γλωσσικών διαπολιτισμικών σπουδών εδώ στο Βόλο, που μαθαίνεις και κορεάτικα και κινέζικα, ισπανικά, βαλκανικών σπουδών Θεσσαλονίκη, βουλγάρικα, ρουμάνικα, μεσογειακών σπουδών εβραϊκά και αραβικά. Δεν χρειάζεται προαπαιτούμενο γλώσσα, τα μαθαίνεις μέσα εκεί. Άρα, αν αγαπάς τις γλώσσες, πατάς εκεί, κάνεις μεταπτυχιακό πολιτικές επιστήμες, κάνεις μεταπτυχιακό Ευρωπαϊκή Ένωση, μετάφραση, διερμηνία, αν έχεις μια έφεση προς τις γλώσσες και τις αγαπάς. Ωραία. Να πω και για τα αρχαιονομίας, βιβλιοθηκονομίας, μουσιολογίας. Τώρα θα μου πεις, κύριε Πάνο, το τελευταίο βιβλίο που διάβασα είναι το ημερολόγιο μιας ξενέρωτης. Τώρα, τι μου λέτε εμένα για βιβλιοθηκονομία? Κοιτάξτε, δεν είναι απαραίτητο να είστε λάτες του Καραγάτσι. Μιλάω και το όνομα τώρα, έχει γίνει και χαμός με τον Καραγάτσι πια στο ίντερνετ. Εδώ στο τμήμα αυτό μαθαίνεις να στο πω λίγο, να τακτοποιήσεις τις πληροφορίες. Πολύ σημαντικό αυτό. Με ειδικά προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης, με πληροφορική, να ψηφιοποιήσεις πληροφορίες. Μπορεί να πατήσεις εδώ πάνω και να πας μετά στην ανάλυση δεδομένων. Το τμήμα της Κέρκυρας έχει και η μουσιολογία μέσα. Αν σας αρέσουν τα μουσεία, διαδικτυακά μουσεία που θα γίνουν στο μέλλον. Εντάξει, επομένως, δείτε λίγο και τα μαθήματα. Πάμε να δούμε τον Γιώργο. Έβαλα έτσι ένα ομορφόπεδο. Ο Γιώργος ενδιαφέρεται από μικρός για την πολιτική. Πάντα θυμάται τον εαυτό του να διαβάζει εφημερίδες, να τρυπώνει κουβέντες στο μεγάλο, να θέλει έντονα να συμμετέχει στα κοινά. Μπαμπάς του Γιώργου δικηγόρος, η μαμά του δημοσιογράφος. Καλό κουράγιο στο Γιώργο. Έχει περάσει πολλές μέρες στη δουλειά του γονιών, ξέρετε, τον πένα μικρό και αυτό. Ωραίος τύπος. Το σχολείο του έτσι, στους αγώνες επιχειρηματολογίας πήγε και καλά και ο ίδιος συμμετείχε. Δεν είναι απόλυτο σίγουρος για την νομική. Αλλά ξέρει ότι πέρα από το επάγγελμα του δικηγόρου, που έχει και από πίσω τον μπαμπά, έχει πολλές διεξόδους. Εντάξει.
Θέλει ένα τμήμα να έχει πολιτική, να έχει λίγο κοινωνική ζωή, να είναι δυνατό πτυχίο. Δεν τον τρομάζει η ανεργία της νομικής, που έχει ανεργία νομική. Εντάξει. Γιατί ξέρει ότι έχει δεξιότητες, είναι ευέλικτος, θα βρει. Και λέμε νομική τώρα, αλλά ένας νομικός που θα πάει στο διαστημικό δίκαιο, στο περιβαλλοντικό δίκαιο, στο δίκαιο ηλεκτρονικού εγκλήματος, ηλεκτρονικό έγκλημα και όλα αυτά, δηλαδή νέες ειδικότητες, πιο μοντέρνες, ανοίγουν άλλοι δρόμοι. Έτσι λοιπόν, η πρώτη ομάδα του Γιώργου, η Πάρος και το iPhone δηλαδή, είναι η νομική, είναι από Θεσσαλονίκη, έχει βάλει Θεσσαλονίκη, είναι από Αθήνα και θέλει να πάει Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω τι, και διεθνών ευρωπαϊκό. Σου λέει εδώ είμαι μια χαρά. Εύρος, δίκαιο, μπορώ να βρεθώ διπλωμάτης, να βρεθώ Ευρωπαϊκή Ένωση, να βρεθώ στις μεγάλες εταιρείες, να γίνω διεθνολόγος, θα βρω τον δρόμο μου. Η δεύτερη ομάδα, που είναι όμως κοντά του, δεν είναι έξω από αυτόν. Είναι δημοσιογραφίας, έχει τη μαμά, του αρέσει και ο λόγος, τον ενδιαφέρει και η πολιτική, μπορεί να γίνει πολιτικός αναλυτής, να δουλέψει ως επικοινωνιολόγος, να δουλέψει σε κόμματα, να δουλέψει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, από τις πολιτικές επιστήμες. Άρα είμαστε OK εδώ. Μπορεί να ξαναδώσει, μπορεί. Αλλά σου λέει και να μην ξαναδώσω ρε παιδάκι μου και κάτι να γίνει, εγώ εδώ θα βγάλω την άκρη μου. Και πήγε και έβαλε τρίτο, κάτω-κάτω, τμήματα κάτω από 10. Σου λέει ρε παιδί, το μαξιλαράκι που είχε πει αυτός ο Σταυρόπουλος, να το βάλω. Δεν άσχετα, δεν έβαλε ψαρομεζέδες ΑΕΤΑΔΕ, έβαλε επικοινωνίες ψηφιακών μέσων Καστοριά και Αργοστόλη, που είναι τα μίντια και όλα αυτά, και έβαλε το γλωσσικό διαπολιτισμικών σπουδών στο Βόλο, που ασχολείται με την πολυπολιτισμικότητα, πρόσφυγες, δικαιώματα, γλώσσες. Οκ. Θα ξαναδώσει εδώ. Εδώ θα ξαναδώσει. Αλλά έχει τμήματα που είναι κάπως κοντά του. Και μια και λέω Βόλο, όποιος περάσει Βόλο, το γραφείο μου είναι κέντρο, κάποια θα περάσετε μπροστά, θα με βρείτε, θα μου πείτε κλασικό. Άμα σας πειράζει κανένας μαλλιάς να μπω στη μέση, αν θέλετε να σας πειράξει, θα κάνω δεν τον είδα καν. Εντάξει. Να ξέρετε, πάτε στο Βόλο, πάντα υπάρχει ένας άνθρωπος, ό,τι χρειαστείτε, να σας πω και ποια είναι τα καλά της Ιππουράδικα. Η περίπτωση της Άννας. Η Άννα πάντα την ενδιαφέρει να επιλέξει ένα επάγγελμα μέσα στο οποίο θα μπορεί να προσφέρει στον άνθρωπο. Έχει καταλήξει στην ψυχολογία και θέλει να περάσει στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν νιώθει έτοιμη να μείνει μακριά από τους γονείς. Είναι από τη Θεσσαλονίκη, Γιάννα. Είναι και το αγόρι της φοιτητής εδώ. Βρε το αγόρι της. Το έχω δει πολλές φορές αυτό να συμβαίνει. Στα 18-19, μάλλον έτσι ήμουν κι εγώ, δεν θέλω να σας αδικώ. Θυμάμαι, είμαι ερωτευμένος με μια Μέρη. Νόμιζα ότι αυτή θα ήταν για πάντα στη ζωή μου. 1,5 μήνα με κράτησε, με έστειλε. 99% και χωρίς να θέλω να σας στενοχωρήσω, αυτές που είστε τώρα μαζί δεν θα είναι οι άνθρωποι σας. Και αν τώρα κανένα ζευγαράκι με ακούει και λέει «Αχ, μωρέ ζουζούνου μου, τι λέει αυτός, εμείς θα είμαστε για πάντα μαζί», σας το εύχομαι, αλλά δεν. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ μια περίπτωση τον Νίκο, ο οποίος μου ήρθε να κάνουμε μηχανογραφικό, τον είχα μαθητή και μου λέει «Θέλω να βάλουμε εινολογία στη δράμα». Ο Νίκος χημεία έγραφε 5. Και του λέω, Νίκο μου, για ποιο λόγο πασά μου στη δράμα, τι είναι αυτό. Μου λέει δράμα. Λέω, δεν στο κάνω μοιραίο, κάνω μόνος. Το έκανε μόνος. Η κοπέλα τελικά δεν δήλωσε καν δράμα, όπως το είχε πει. Δράμα τα πράγματα για τον Νίκο. Επομένως, θέλει προσοχή. Άρα εδώ, οι φίλοι μας, πήγε δήλωση ψυχολογία, απειθήτα, μήπως την πιάσει, και από κάτω έβαλε μόνο Θεσσαλονίκη. Και στο τέλος έβαλε ψυχολογία να πω, δεν θα περάσει με αυτά. Μόνο και μόνο να μείνει Θεσσαλονίκη. Ο Βασίλης. Ο Βασίλης έχει καταλήξει στην ψυχολογία, δεν έχει μόρι για να περάσει στη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν έχει άγχος γιατί θεωρεί πως μπορεί να πιάσει τη Φλόρινα και μετά πάρει μεταγραφή. Γιατί δεν έχει δει τις μεταγραφές. Λάθος. Γιατί, πολύ απλά, δεν θα πας. Και τι άλλο λάθος έχει κάνει? Δεν θα πας γιατί η Φλόρινα δεν έχει μεταγραφή. Δεν έχει βάλει καν την ψυχολογία της Θεσσαλονίκης. Δεν έχει βάλει καν το τμήμα δηλαδή που θέλει να περάσει. Η Μαρία. Η Μαρία είναι πραγματική περίπτωση, λέγεται αλλιώς. Είναι μαθήτρια που την είχα εγώ εδώ στο Βόλο, η οποία από το πρώτο ραντεβού που κάναμε στο φροντιστήριο, μου είπε θέλει να γίνει υπηαγωγός. Ξεκίνησε με 14 έγραφε και έγραψε 18.000 μόρια. Και βλέπω το τηλέφωνο, χτυπάει, και εγώ περίμενα να ακούσω ένα χαρούμενο κορίτσι να πανηγυρίζει, και άκουσα ένα κορίτσι που δεν μπορούσε να πάρει ανάσα από το κλάμα. Γιατί όταν γύρισε σπίτι της, στο σαλόνι, την περίμενε ο μπαμπάς, η μαμά,
Ο νονός είναι ονά και ένας θείος. Γιατί εδώ η Ελλάδα είναι Ανατολή και αποφασίζουμε όλοι μαζί οι οικογένειες. Και άρχισαν να τις πιπιλάνε το κεφάλι, μα γιατί, τόσα μόρια, δεν πρέπει, χαμένα θα πάνε, κουράστηκες, μια απλή νηπιαγωγός θα γίνεις. Και πήγε, έβαλε νομική, ψυχολογία, εντάξει. Έβαλε δημοτική εκπαίδευση, δασκάλα που ήθελε να γίνει. Αποτέλεσμα, πήγε νομική, έφυγε στο πρώτο εξάμηνο. Εκεί βοήθησε το 10%. Έκανε τα επόμενα χρόνια 10%, είχε γράψει καλά, πέρασε παιδαγωγικά και μάλιστα έχει τελειώσει, την πέτυχα πριν και μια εβδομάδα. Τώρα έχουμε τα παιδιά που θέλουν να γίνουν γυμναστές. Και το ακούν οι γονείς και τρελαίνει το κεφάλι τους. Τι γυμναστής, τι προπονητής και όλα αυτά. Δεν λέω ότι είναι πολύ εύκολος ο δρόμος, αλλά σίγουρα δεν είναι μόνο γυμναστής και μόνο προπονητής. Sports Analytics, παλιός μαθητής, προχθές το είδα, φυσικός. Έκανε μεταπτυχιακό στην ανάλυση δεδομένων και τον έχει προσλάβει μια ομάδα τώρα και αναλύει τα συστήματα, τις επιδόσεις, το ίδιο που κάνει και ένας γυμναστής, Sports Analytics. Sports Management, αθλητική δημοσιογραφία, ό,τι έχει σχέση με τουρισμό, τεράστια camps που γίνονται αθλητικά δρόμενα, εμβιομηχανική. Άρα πάμε με τα ρομποτικά χέρια και όλα αυτά. Στο εξωτερικό τα τμήματα, τα τεφά δεν λέγονται τεφά, λέγονται κινησιολογίας. Εργοφυσιολόγος, έχω ωραία συνέντευξη στο κανάλι μου. Εργοφυσιολογία. Ο άνθρωπος ο οποίος κοιτάει την κατάσταση πνεύμονα, σηκώτια με βάση τις ασκήσεις, την υγεία από τεφά. Είναι εργοφυσιολόγος στη συνέντευξη που έχω πάρει. Αθλητική ψυχολογία, ωραίο μεταπτυχιακό στα Τρίκαλα. Αποκατάσταση ανθρώπων με κινητικά προβλήματα. Γυμναστές εξειδικευμένοι σε αυτό. Για τα τεφά θα σου πω και κάτι ακόμα, αν το σκέφτεσαι. Είναι άλλο να αθλούμε εγώ ίδιος και είναι άλλο να προπονώ άλλους. Και δεν αθλούμε. Σας το λέω μόνο για να μην ξενερώσετε. Εγκληματολογία, λοιπόν, αν πραγματικά το όνειρό σας είναι το έγκλημα και όλα αυτά, αυτό κάνει αστυνομικός, περάστε σε αξιωματικό αστυνομίας και κυνηγήστε το. Με μεταπτυχιακό εγκληματολογίας που κάνετε όλοι σας εδώ μέσα, όλοι που κάνουν μεταπτυχιακό εγκληματολογίας, θα δουλέψεις για την έρευνα και τον περιορισμό της εγκληματικότητας σε διάφορες δομές. Αν έχουμε κανένα παιδάκι με το θέατρο, με ρωτάνε που και που μπορώ να σπουδάσω στο θέατρο, υποκριτική σκηνοθεσία με κατευθύνσεις χωριστές μόνο στη Θεσσαλονίκη στο θέατρο, που είναι και 5 χρόνια, παίρνεις και μάστερ. Τα θεατρικών σπουδών που βλέπετε στο μηχανογραφικό είναι πολύ πιο θεωρητικά. Εντάξει. Θεατρολόγος γίνεις. Ενώ εδώ πέρα με υποκριτική σκηνοθεσία μπορεί να κάνεις κάτι παραπάνω. Έχει μέλλον το editing και το μοντάζ. Δεν σου λέω ότι έχει μέλλον ο κινηματογράφος, δηλαδή θα γίνεις λάνθιμος, πας στα Όσκαρ. Αλλά όποιος θέλει να δουλέψει σε διαφήμιση, βίντεο για TikTok και όλα αυτά, ως επαγγελματίας εννοώ, και θέλει το μοντάζ και το editing το αρέσει, υπάρχουν τμήματα που μπορεί να τα κυνηγήσει και μετά να εξελιχθεί. Εκεί υπάρχει χρήμα και σε εταιρείες marketing και σε κόμματα που έχουν, όλοι οι πολιτικοί φτιάχνουν τους δικούς τους cameraman, βίντεο και όλα αυτά για το TikTok. Μηχανογραφικό Κύπρου, 17 με 26 Ιουλίου. Το μηχανογραφικό, λοιπόν, της Κύπρου είναι μια παράλληλη ευκαιρία, να το πούμε έτσι. Έχω μια συνέντευξη πριν 2 εβδομάδες έκανα στο κανάλι μου με την Αγγελικούλα. Η Αγγελικούλα ήθελε χημεία. Δεν την έπιασε στην Ελλάδα, έπιασε τεχνολογία τροφίμων. Ένα άλλο τμήμα, τέλος πάντων. Και μου λέει, υπάρχει κάποια λύση? Λέω, θες να κάνουμε και της Κύπρου? Και μπήκε τελευταία στο χημικό της Κύπρου. Έκανα συνέντευξη λοιπόν προχθές. Είναι 4ο έτος το κορίτσι πια. Μένει σε μια εστία που πληρώνει 6 εκατοστάρικα το μήνα, αλλά είναι μέσα και ρεύμα και διαδίκτυο και νερό. Άρα πάνω κάτω τα ίδια και στην Ελλάδα. Μόνο 35 άτομα στο τμήμα χημείας. Πολύ, ο κάθε άτομο με τα εργαστήριά του και όλα αυτά. Άρα, όσοι θέλετε, βλέπετε την περίοδο, κάντε το μηχανογραφικό της Κύπρου. Περνάτε σε μια σχολή στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Περνάτε και στην Κύπρο και αποφασίστε που θέλετε να πάτε. Πριν πάω στα ΙΕΚ, να πω και έτσι κάτι ακόμα. Αν κάποιος από εσάς είναι αθλητής και έχει πάρει μπόνους 8% για τα δήματα, 20% για τεφά, ένα μηχανογραφικό είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Και πάνω σε αυτό το Σεπτέμβριο, αν δεν πιάσει την πρώτη επιλογή, θα έρθει να προσθεθεί τα υπόλοιπα μόρια, τον μπόνους σου. Μήπως πιάσει τη σχολή που θες. Τα ΙΕΚ. Έστω, ρε παιδί μου, δεν πήγες πολύ καλά. Έγραψες 8,5 και δεν μπορεί να δηλώσει τίποτα.
Υπάρχουν ειδικότητες στα ΙΕΚ. Τα ΙΕΚ, να ξέρετε, παιδιά, είναι 2 έτη οι σπουδές, είναι επίπεδου 5, πανευρωπαϊκά αναγνωρισμένες. Το πτυχίο του Πανεπιστημίου είναι 6. Δεν μπορεί να κάνει μεταπτυχιακό μετά, προφανώς. Και υπάρχουν ειδικότητες και μοντάζ που λέγαμε, και βοηθός φαρμακείου, και βοηθός βρεφονιπιοκόμου, και διαφήμιση μάρκετινγκ, και νύχια, και οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν πολλές ειδικότητες, κοιτάξτε το. Κάποιες ειδικότητες έχουν μέλλον, κάποιες πιο δύσκολα. Δηλαδή, να πας τώρα βοηθός φυσικοθεραπευτή. Δεν θα ανοίξει ποτέ δικό σου φυσικοθεραπευτήριο, ρε παιδί μου. Ή βοηθός βρεφονιπιοκόμου. Εδώ οι βρεφονιπιοκόμοι δεν βρίσκουν δουλειά, θα βρουν δουλειά οι βοηθοί τους. Ε, Δείτε, αν σας αρέσει, είναι υποχρεωτική παρακολούθηση και έχει βγει και ένας νόμος εδώ και 1,5 χρόνο που λέει ότι τα πανεπιστημιακά τμήματα μπορούν να δώσουν θέση στις κατακτήριές τους και για παιδιά του ΙΕΚ. Δηλαδή, τελειώνω βοηθός βρεφονιπιοκόμου και πάω στις κατακτήριες του παιδαγωγικού να δώσω εξετάσεις. Οι κατακτήριες, να σας το πω και αυτό, που να το ξέρετε, είναι 3 μαθήματα δίνω εξετάσεις. Στο τμήμα που θέλω να πάω, δεν είναι πανελλαδικές, 3 μαθήματα δίνω και αν είμαι σε αυτούς που περνάνε, πάω στο δεύτερο έτος. Μεταγραφές, πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν είναι εύκολες οι εποχές. Για όποια μεταγραφή και να μιλήσουμε, υπάρχει αυτό που το έχετε ακούσει σίγουρα, το έχουμε πει και άλλες φορές. Αυτό λοιπόν, παιδιά, το 2.750. Δεν μπορώ να πάρω μεταγραφή σε τμήμα το οποίο απέχει παραπάνω από 2.750 από τα μόρια που έχω εγώ για το τμήμα που μπήκα. Αν δηλαδή εγώ μπήκα στην επαρχία σε ένα τμήμα Χ και θέλω να πάρω μεταγραφή στο τμήμα Ψ που είναι αντίστοιχο στην Αθήνα, που έχει 18.000 μόρια αυτό στην Αθήνα, δεν πρέπει να έχω γράψει κάτω από 15.250, δηλαδή το 2.750. Μεταγραφές με οικονομικο-κοινωνικά κριτήρια, με αδερφό ή αδερφή φοιτητή-φοιτήτρια και κατ' εξαίρεση μεταγραφές. Μία από τις 3 μπορεί να έχω, πάμε με οικονομικο-κοινωνικά. Αν δεν έχω αδερφό ή αδερφή που σπουδάζει εκτός Αθήνας, γιατί αν ο αδερφός σας σπουδάζει στην Αθήνα, δεν μπορεί να σας τραβήξει την επαρχία εδώ, τότε πάμε με οικονομικο-κοινωνικά. Έστω λοιπόν μια πενταμελής οικογένεια. Μπαμπάς, μαμά και 3 παιδάκια. Μπαμπάς και μαμά, μέσο όρο τα 3 τελευταία έτη, δηλώνουν 30.000 ευρώ. 30.000 που δηλώνουν μέσο όρο 3 τελευταία έτη. Δια 5 που είμαστε, 6.000. Άρα είμαστε στην κατηγορία αυτή, παίρνουμε 4 μόρια μεταγραφής. Επειδή όμως είμαστε και τριτεχνία, παίρνουμε 1,5 μόριο, πάμε στα 5,5 και μισό μόριο για κάθε τα 2 αδέρφια μου, πάμε στα 6,5. Αυτά είναι τα μόρια μεταγραφής μου. Με αυτά θα διεκδικήσω να μπω να πάρω μεταγραφή. Αν γράψετε βάσεις μεταγραφής 2023 θα καταλάβετε πόσα μόρια θέλει κάθε σχολή. Υπάρχουν και 2 μόρια αν είσαι μέλος πολυτεχνικής οικογένειας και μισό για κάθε το παιδί. Αν είσαι ορφανός από τον ένα από τους 2 γονείς, πάλι υπάρχουν μόρια. Αν είσαι τέκνο-άγαμης μητέρας. Και εδώ το μπερδεύουν τα παιδιά. Άγαμη μητέρα, παιδιά, δεν σημαίνει η γυναίκα που παντρεύτηκε και χώρισε. Άγαμη γυναίκα σημαίνει η γυναίκα που έκανε παιδί έξω από γάμο. Ωραία. Και ένα μόριο αν υπάρχει αναπηρία, πιστοποιημένη αναπηρία, 67% και πάνω σε γονέα, τέκνο και όλα αυτά. Άρα αυτά και αυτά προστίθεται. Αν τώρα έχω αδερφό ή αδερφή που σπουδάζει επαρχία και το εισόδημα των γονιών μου δεν ξεπερνάει το 12.500 ευρώ κατά κεφαλήν εισόδημα, δηλαδή μια τετραμελής οικογένεια τα 50.000 ας πούμε, τότε μπορώ, έστω ότι εγώ περνάω Κρήτη και ο αδερφός μου σπουδάζει Γιάννηνα. Μπορώ, λέει το κράτος, να πας στον αδερφό σου, παιδάκι μου. Αρκεί να υπάρχει τμήμα μεταγραφής για σένα αντίστοιχο και να μην ξεπερνάς τα 2.750. Το κράτος δεν θέλει ο μπαμπάς και η μαμά να πληρώνουν ένα σπίτι στην Αγία Παρασκευή, ένα σπίτι στα Γιάννηνα και ένα σπίτι στο Ρέθυμνο. Και σου λέει να φέρω τα 2 παιδιά μαζί τουλάχιστον. Αν στην πόλη που είναι ο αδερφός μου, στα Γιάννηνα, δεν υπάρχει αντίστοιχο τμήμα δικό μου. Δεν υπάρχει. Τότε τι λέει ο νόμος?
τότε μπορείς να πας στην πόλη των γονιών σου. Πάλι το 2750 ισχύει εδώ πέρα, εντάξει. Ή να πας και σε μια άλλη πόλη που μπορεί να έχουν σπίτι δικό τους οι γονείς, εντάξει. Αν ούτε αυτό μας βολεύει, τότε σου λέει, ωραία, πάρε και τον αδερφό σου τα Γιάννηνα και πηγαίνετε και οι δύο μαζί σε μια άλλη πόλη εκτός Θεσσαλονίκης και Αθήνας, που μπορεί να έχει τα θύματα και των δυο σας να πάνε να σπουδάσετε εκεί πέρα. Κάτι πολύ σημαντικό είναι το εξής. Αν έχουμε οικογένεια που το κατακεφαλήν εισόδημα είναι μέχρι 5.000 ευρώ, δηλαδή μια τετραμελής οικογένεια δηλώνει μέχρι 20 μέσω όρο τα 3 τελευταία έτη, τότε μπορούν και τα δύο παιδιά να έρθουν στην Αθήνα. Το 2750 ισχύει. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί δυστυχώς υπάρχουν οικογένειες που βγάζουν μέχρι 20.000, δηλώνουν τουλάχιστον μέχρι 20. Το μέχρι 20 λάθος. Κατά κεφαλήν 5. Τώρα μέσα είστε 5 άτομα, 5-5, 25. Κάτι που τα παιδιά δεν ξέρετε είναι η μετακίνηση. Τι είναι η μετακίνηση? Σου λέει, επειδή μπορεί να μην σου βγει μεταγραφή και επειδή πραγματικά ζορίζεστε οικονομικά, σου δίνω τη δυνατότητα να μην πάρεις μεταγραφή σε αντίστοιχο τμήμα, αλλά να πάρεις μετακίνηση, να πας δηλαδή σε ένα τμήμα του ίδιου πεδίου, που το οποίο το έχεις δηλώσει στο μηχανογραφικό σου και πιάνεις και τα μόρια και να πας εκεί. Δηλαδή, δεν μπορείς να πάρεις μεταγραφή, έχεις περάσει, ξέρω εγώ, ψυχολογία Ρέθυμνο, δεν γίνεται με τίποτα πάρεις μεταγραφή, σου λέει ο μπαμπάς σου, αγάπη μου, δεν μπορώ, πούλησα το ένα μου νεφρό, τι να κάνω, δεν μπορώ, για τον αδερφό σου. Τότε τουλάχιστον να έρθεις στην Αθήνα και να σπουδάσεις κοινωνιολογία. Επομένως, να το έχεις δηλώσει για την κοινωνιολογία και πιάνεις τα μόρια. Αυτή είναι η μετακίνηση. Κατ' εξαίρεση είναι όταν υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Δεν είναι εύκολη η κατ' εξαίρεση μεταγραφής, δεν δίνεται έτσι. Πολλοί γονείς θεωρούν ότι δίνεται με μέσον και όλα αυτά. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Είναι για πολύ σοβαρές παθήσεις φοιτητών ή μελών της οικογένειας του φοιτητή, για σοβαρές παθήσεις, που θα κρίνει η επιτροπή. Εντάξει. Δηλαδή, ο μπαμπάς έχει καρκίνο, είναι σε ένα στάδιο πολύ προχωρημένο, θέλει βοήθεια, θα τα κρίνει η επιτροπή αυτά. Αν έχει πεθάνει κάποιος συγγενής πρώτου βαθμού εξαίματος σε ευθεία γραμμή ή β' βαθμού εξαίματος σε πλάγια γραμμή, τέλος πάντων, κάποιος πολύ στενός σας το τελευταίο έτος, αν έχετε μείνει έγκυες, μην το δοκιμάσετε για να πάρετε κατεξαίρεση προφανώς, εντάξει. Θα βρούμε τρόπο να σπουδάσουμε. Και φοιτητές οι οποίοι έχουν υποστεί σωματική ή ψυχική βλάβη, πιστοποιημένοι προφανώς από επιστήμονες. Η ελληνική οικογένεια, όλο αυτό το μεγάλο πρόβλημα και στη δουλειά μου, ρε παιδί μου, γιατί ξέρετε, έχει πλάκα. Έχονται μαμάδες, οι μπαμπάδες, κύριε Πάνο, εμείς δεν θα μιλήσουμε καθόλου εδώ σε μια γωνίτσα, θα κάτσουμε. Και πώς γίνεται στα 5 λεπτά αρχίζουν και να μιλάνε και να παρεμβαίνουν. Καταλαβαίνω την αγωνία σας και εγώ γονιός είμαι, με σώζει λίγο ότι κάνω τη δουλειά αυτή. Το έχουμε ξαναπεί, δεν ξέρω κατά πόσο έχουμε δικαίωμα εμείς οι γονείς να καθορίσουμε το μέλλον των παιδιών μας. Εκβιασμοί, θεωρώ ότι εγώ δεν χαλάω τα λεφτά μου για να πάω να σπουδάσεις κοινωνιολογία εκτός. Αν ήταν για ψυχολογία, σε έστελνα. Μη σπουδάσεις, δεν ξέρω τι, η δήλωση δεν βοηθάνε. Τα παιδιά πρέπει να πάρουν την απόφαση τη δικιά τους για να τη στηρίξουν. Και αν μετά από χρόνια κάνουν λάθος, να μην σας κατηγορήσουν για κάτι. Εδώ που τα λέμε και μεταξύ μας τώρα, εμείς οι πιο μεγάλοι, δεν ξέρουμε και πολλά πράγματα από αυτά που υπάρχουν εκεί έξω. Έχουμε μείνει σε 3-4 σχολές. Δικηγόρος, ψυχολόγος, πολλοί δεν θέλουν καν ψυχολογία, δεν αναγνωρίζουν την επιστήμη. Ξέρω εγώ, 3-4 σχολές. Δασκάλα, μου λέει μια μάνα, σήμερα μιλάγαμε εδώ τον Αλμυρό. Κύριε Πάνο, εγώ έχω 5 παιδιά και αφαίρεσα τη ζωή μου στα παιδιά μου. Θέλω και η κόρη μου να κάνει το ίδιο. Τη δίνω το ελεύθερο 10 χρόνια. Ακούτε τι μου λέτε, τη δίνετε το ελεύθερο. Τι είναι κτήμα? Και άμα δεν θέλει να κάνει οικογένεια, η κοπέλα θέλει να σπουδάσει φιλολογία. Η μαμά επιμένει να πάει δασκάλα για να έχει ελεύθερο χρόνο. Και μου λέει, μα τώρα διορίζονται όλοι οι δάσκαλοι. Τώρα διορίζονται. Σε 5 χρόνια θα διορίζονται. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μιλήσουμε με τα παιδιά μας, να τους πούμε οικονομικά που βρισκόμαστε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και μετά ας πάρουν την απόφαση μόνα τους. Επίσης, τι υπάρχει τώρα?
Υπάρχει αυτό ότι τα παιδιά βλέπουν τον μπαμπά, τη μαμά, κυρίως η μαμά τα κάνει αυτά, που μπαίνει, κοιτάπια. Υπάρχουν μαμάδες που έρχονται στο γραφείο και ξέρουν καλύτερα και από μένα. Κύριε Πάνο, έχει αυτό και αυτό και εκείνο. Πέρυσι είχε αυτό. Έχει... Απίστευτο. Δηλαδή τα ξέρουν όλα απ' έξω. Η πλάκα ποια είναι τώρα? Τα παιδιά, βλέποντας τη μαμά να ασχολείται με όλα αυτά, έχουν κάνει πίσω. Είναι διακοπές ταινίου τώρα τα παιδιά. Και ασχολείται μόνο η μαμά ή ο μπαμπάς. Και αυτό είναι λάθος. Δηλαδή γεννάμε παιδιά ανεύθυνα ουσιαστικά, που κάποιος άλλος θα πάρει την απόφαση για τη ζωή τους. Παντού ακούω συνέχεια αυτό, με ρωτάνε, κύριε Πάνο, τι έχει αποκατάσταση, τι έχει αποκατάσταση. Δεν ξέρω πώς με βλέπουν με ένα σαρίκι και μια λάμπα μπροστά που διαβάζω το μέλλον. Γιατί το μέλλον είναι εντελώς άγνωστο τι θα γίνει. Μην ξεχνάμε ότι ο COVID είναι κάτι που δεν το περιμέναμε ποτέ, παράδειγμα. Πιο παλιά οι γονείς θυμούνται, το μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή, πώς λέγεται, στο ταμείο, εκεί με την κρίση τέλος πάντων. Ποιος το περίμενε? Ποιος θα περίμενε ότι θα έπαιρνε κάποτε ένας υπάλληλος 1.600 και θα φτάσει στα 800 και πολλά άλλα πράγματα. Αυτό που ξέρουμε με σιγουριά είναι μόνο ένα. Αποκατάσταση μπορείς να έχεις όταν είσαι καλός σε αυτό που κάνεις. Και να είσαι καλός σε αυτό που κάνεις πρέπει να σ' αρέσει. Γιατί θα γίνεις δημιουργικός, θα το πας ένα βήμα μετά, θα. Αν δεν σου αρέσει, αν δεν σου αρέσει, ρε παιδί μου, και το κάνεις μόνο για την αποκατάσταση, 5 χρόνια, 6 χρόνια, 7 χρόνια, 8 χρόνια, πόσο θα αντέξεις να το κάνεις καλά και πόσο θα μπορέσεις να παρακολουθήσεις τις εξελίξεις που έρχονται. Είναι λίγο σαν να πας με τον μπαμπά σου και τη μαμά σου να αγοράσεις παπούτσια. Και σου λέει η μαμά, ένα δεις εδώ, ένα δεις ωραία παπούτσια, και τι γράφει πάνω, νομική. Τι ωραίο παπούτσι είναι αυτό. Με στρασάγια. Το έχει βάλει η κόρη μια συναδέλφου, αυτό το παπούτσι έκανε θράψη. Και να πεις, εντάξει μαμά, θα πάρω κι εγώ. Και να τα φορέσεις και στα πρώτα 300 μέτρα να μην μπορείς να κάνεις βήμα. Και να πας λίγο πιο πέρα και να είναι κάποια παπούτσια που γράφουν κοινωνικός λειτουργός, λέω παράδειγμα τώρα. Και να πει η μαμά σου, έλα ρε πουλάκι μου, παπούτσι είναι αυτό τώρα. Αυτό θα φορέσεις. Κοινωνικού λειτουργού. Αλλά για σένα με αυτό να μπορεί να κάνεις χιλιόμετρα. Και επειδή η ζωή είναι πολλά χιλιόμετρα. Η ζωή είναι δύσκολη. Δεν ξέρω πώς έχει γεννηθεί η εντύπωση στη γενιά σας ότι χωρίς διάβασμα περνάω, χωρίς δουλειά θα βγάλω λεφτά. Δεν ξέρω αν σας φαινόμαστε τόσο ηλίθιοι που δουλεύουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ να τα καταφέρουμε πέρα. Δηλαδή, τόσο βλάκες μας θεωρείτε ότι εμείς ήμασταν ανίκανοι και δεν καταφέρουμε να γίνουμε πλούσιοι και βιάσαμε την καλή με εύκολους τρόπους. Η ζωή είναι ανηφόρα, έχει ζόρι. Οι πανελλαδικές είναι λοφάκι μπροστά σε αυτό που έρχεται, αλλά η άτιμη ζωή είναι όμορφη, γιατί έχει ωραία πλατώματα που ερωτεύεσαι, κοιτάς τα αστέρια, ενηρεύεσαι, παίρνεις δυνάμεις και συνεχίζεις. Και επειδή αυτή το βουνό που λέγεται ζωή θέλει παπούτσια άνετα, φροντίστε τι θα επιλέξετε. Μετά από 10 χρόνια, κανείς δεν θα θυμάται πόσο έγραψες και κανείς δεν θα σε ρωτήσει πόσο έγραψες Πανελλήνιες. Δεν θα θυμάσαι καν. Μπορεί να πάρεις τη μαμά σου και η μαμά μπορεί να θυμάται. Ρε μαμά, θυμάσαι, πέτυχα τον Γιώργο προχθές, πόσο είχα γράψει ιστορία. Αχ, τι μου θύμισες τώρα, να στα πω. Θυμάσαι? Η μαμά μπορεί να θυμάται λίγο. Μετά από 10 χρόνια, αυτό που έχει σημασία, να είσαι χαμογελαστός, χαμογελαστή, να σε πετύχω κάπου εκεί με τις βόλτες που θα κάνω εγώ με τα καπί εκεί, δεν ξέρω τι, και να σε πετύχω και να πεις κύριε Πάνο, κάνω κάτι που με γεμίζει. Εντάξει, θα μπορούσα να παίρνω περισσότερα, αλλά είμαι γεμάτος άνθρωπος. Και επειδή τα τελευταία χρόνια όλο και βλέπω περισσότερα παιδιά που μου λένε αν μπορούσα δεν θα δούλευα. Θα ήθελα μόνο να κάθομαι και να έχω λεφτά. Δεν είναι έτσι, παιδιά. Η ζωή δεν είναι μόνο ένας λογαριασμός. Η ζωή είναι πολλά περισσότερα πράγματα. Είναι να αφήσουμε το χνάρι μας στον κόσμο για την επόμενη γενιά. Γιατί αν εμείς τώρα εδώ, όλοι εδώ, είμαστε καλά, παθαίνουμε κάτι και υπάρχει μια θεραπεία, ένα φάρμακο, είναι γιατί κάποιοι άνθρωποι αγάπησαν αυτό που κάνανε και μας κάνουν ένα βήμα μπροστά. Μπείτε στο κανάλι μου, όσο το λέω κάθε χρονιά, μπείτε στο κανάλι. Your Career, γράψτε. Έχει συνδέξει επαγγελματίες, έχει πολλά βίντεο, έχει βίντεο για τις μεταγραφές, θα δείτε όλα. Κάθε μέρα, κάθε 2 μέρες υπάρχει καινούργιο υλικό. Επομένως, σίγουρα θα βρείτε χρήσιμα πράγματα. Και στο Spotify, τα podcast που έχω πολλές ερωτήσεις παιδιών, που κάποιες μπορεί να είναι και δικές σας ερωτήσεις και να έχουν απαντηθεί εκεί πέρα, αν είστε έτσι ακουστικοί τύποι.
Ε, Σας είχα πει, έκανα και TikTok. Γιατί δεν μπαίνετε στο YouTube, λέω θα τους ανταμώσω αυτούς τώρα το κλασικό στο TikTok. Δεν μπορεί, θα τους πετύχω κάπου εκεί πριν την Τούνη, κάπου θα βγω κι εγώ. Και στο TikTok λοιπόν θα βρείτε κάποια βίντεο. Ε, Πάμε τώρα να λύσουμε τις απορίες μας. Σταματώ το share. Όποιος θέλει είτε σηκώνει χεράκι και θα του πω εγώ και θα ανοίξει το μικρόφωνο του ή στο chat. Ήδη κάποιο μήνα μου είχε στο chat. Ναι, είμαστε και κάποια παιδιά από υγείας. Αν μπορείτε να αναφέρεστε και σε εμάς γενικά. Ωραία, ό,τι απορία έχεις, εγώ μπορώ να στη λύσω για τα υγείας τώρα. Αυτό που έχω να σου πω εγώ για τα υγείας είναι ότι δεν είναι μόνο ιατρική το ιεροδυσκοπότηρο. Αν σου αρέσουν τα μαθήματα ανατομίας, παθολογίας, ανοσιολογίας, υπάρχουν και άλλα τμήματα που το έχουν αυτό. Αν σου αρέσει η προσφορά στον άνθρωπο, υπάρχουν και άλλα τμήματα που το έχουν αυτό. Για μένα πρέπει να απαντήσετε εσείς στα υγείας σε ένα βασικό, πολύ βασικό ερώτημα, που το θεωρώ το πιο βασικό. Θες κάτι που να έχεις επαφή με τον άνθρωπο ή θες κάτι ερευνητικό? Αν θες επαφή με τον άνθρωπο, θα πας γιατρός, οδοντίατρος, φυσικοθεραπευτής, έργο-λόγο έχουν και 0 ανεργία τώρα. Αν θες ερευνητικό, θα πας φαρμακευτική, βιολογικά, χημικό, αλλά ιατρικών εργαστηρίων. Αλλά να ξέρετε, για όσους ενδιαφέρετε για τη βιολογία, η βιολογία στην Ελλάδα δεν έχει εύκολη αποκατάσταση, στο εξωτερικό έχει. Άρα, όσοι φτάσετε στη βιολογία, πολλοί από εσάς μπορεί για να χαρείτε αυτό που κάνετε και να έτσι και εκεί χρήματα και να βγάλετε, να πάτε εξωτερικό. Είμαι έτοιμος για όποια απορία έχετε. Και απορίες συγκεκριμένες και για μεταγραφές και για σπουδή. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Δεν μπορώ να βρω το χεράκι. Όπως Δεν πήρα πειράζει. κατευθείαν το λόγο. Ωραία. Να ευχαριστήσω το κλασικό θέλω πάρα πολύ για την προετοιμασία που έκανε για την κόρη μου. Και θέλω να ρωτήσω, η κόρη μου με τα περσινά δεδομένα για λίγο χάνει την ψυχολογία Αθήνας, του ΕΚΠΑ. Αλλά μπορεί την ψυχολογία της Παντίου να πιάσει. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο τμήματων? Το ΕΚΠΑ έχει λίγο πιο πολύ κλινική ψυχολογία. Βέβαια, σιγά σιγά το Πάντιο εξελίσσεται σε αυτό. Το Πάντιο έχει λίγο πιο κοινωνική ψυχολογία, λεπτομέρειες. Πηγαίνετε, αν πιάσετε Παντίου και θα χαρεί τις σπουδές της, έτσι κι αλλιώς δεν θα σταματήσει εκεί. Είχα κάνει πολλά πράγματα ακόμα. Μακάρι να την πιάσει. Ωραία, να πω κάτι άλλο. Αν κάνει αίτηση για τη δηλώσει πρώτη την ψυχολογία της Θεσσαλονίκης, για να πάρει μεταγραφή για το ΕΚΠΑ. Αυτό έτσι μου είπε η κόρη μου. Έχει τα κριτήρια για μεταγραφή? Το ότι η αδερφή της σπουδάζει σε άλλη πόλη. Όπου στην πόλη που σπουδάζει η αδερφή της δεν Πώς υπάρχει. σπουδάζει η αδερφή της, μπορείτε να μου πείτε? Στα Χανιά. Παραγωγής και διοίκησης. Ωραία. Αν δεν έχετε παραπάνω από 12.500 ευρώ κατά κεφαλήν εισόδημα. Το Και αν, άκουσα, ναι. ναι, και αν δεν απέχει η κόρη παραπάνω που δεν απέχει από τα 2.750 της σχολής, και αν στα Χανιά δεν έχετε δικό σας σπίτι, νοικιάζετε Ναι. εκεί. Ναι, ναι, ναι. Ναι, τότε θα την πάρει. Θα την πάρει, λέτε, ή θα μείνει στη Θεσσαλονίκη? Θα την πάρει. Θα την πάρει, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Με αδέρφια μεταγραφή, αν πληρούνται οι προϋποθέσεις, τις παίρνουν. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Άλλη απορία? Ήθελα και εγώ να ρωτήσω, και εγώ δεν βρίσκω το χεράκι. Τι εξαφανίσει το χεράκι, τι είναι? Γεια σου, Μαντώ. Λέγε. Γεια σας. Εγώ έδωσα από την κατεύθυνση υγείας και ενδιαφέρομαι για τη σχολή μοριακής βιολογίας και γενετικής, την οποία τη χάνω για λίγα μόρια με βάση τις περσινές βάσεις. Και σκεφτόμουν μετά, σαν δεύτερη επιλογή, να πάω στη βιοτεχνολογία εδώ στην Αθήνα. Βέβαια, με έχουν μπερδέψει λίγο τα επαγγελματικά μου δικαιώματα. Δηλαδή, θα έχω τα ίδια δεν θα είναι σίγουρα, αλλά τι μπορώ να κάνω από εκεί? Ωραία. Με ενδιαφέρει το ερευνητικό κομμάτι γενικώς. Προφανώς. Μοριακή πας. Προφανώς. Πρώτα απ' όλα, πώς και πας μοριακή και το πας τόσο συγκεκριμένα από την αρχή? Γενικώς είχα παρακολουθήσει και τα τμήματα τα βιολογικά και πριν δώσω. Ήμουν αρκετά κατατοπισμένη, ήθελα να ασχοληθώ με τη μοριακή βιολογία και μου άρεσε πάρα πολύ η γενετική και όσο την είδα και στο σχολείο. Είχα δει και τα επαγγελματικά δικαιώματα και με κάλυπταν. Μου άρεσε και πολύ το πρόγραμμα σπουδών που είχε, όπως και το βιοτεχνολογικό μου άρεσε. Ναι, πάρα Απλά πολύ ωραία. τα επαγγελματικά με Ωραία. μπέρδεψαν.
Αν Επάγγελμα τελειώσεις, βιοτεχνικού. αν τελειώσεις μοριακής βιολογίας, έχεις επαγγελματικά δικαιώματα βιολόγου. Ναι, Αν ναι. τελειώσεις βιοτεχνολογίας, έχεις γεωπόνου. Στου γεωπόνου, τι... Δεν μπορείς Εκεί, να, εκεί το χάνω. ναι, ναι. Δεν μπορείς να εργαστείς στην εκπαίδευση ως βιολόγος, παράδειγμα. Ναι, ναι. Εντάξει, αυτό είναι Εντάξει, καταπάρει. μέχρι εκεί. Από εκεί έπειτα, φαρμακευτικές, εργαστήρια και όλα αυτά, μπορεί να κάνεις μια χαρά. Και για να καταλάβεις, το τμήμα των Ιωαννίνων Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών, το ΒΕΤ που λέμε, Το έχω δει και αυτό, ναι. είναι αντίστοιχο μεταγραφής με το βιοτεχνολογίας. Οκ. Για να καταλάβεις. Δηλαδή έχουν δώσει αντιστοιχεία, είναι ίδιο αντικείμενο. Άρα, ή πα Γιάννενα 5 χρόνια ΒΕΤ και κάνει ό,τι κάνει βιοτεχνολογία, αλλά παίρνει επαγγελματικά δικαιώματα βιολόγου, ή πα βιοτεχνολογία στο γεωπονικό εδώ πέρα, έρευνα θε να πα έτσι κι αλλιώ, απλά δεν μπορεί να διδάξει βιολογία. Ναι, ναι, οκ. Και το ίδιο ισχύει και από το βιοχημίας βιοτεχνολογίας που έχει στη Γάρισα. Στη Λάρισα είναι 4 χρόνια, δεν είναι 5 πρώτα απ' όλα. Ναι. Άρα και πάλι μπορώ να ασχοληθώ με την έρευνα από εκεί. Εννοείται. Ωραία. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Καθίστε, έχουν έρθει και στο chat κάποια μηνύματα και όποιο θέλει μετά. Αν έχω γράψει τέτοια μόρια με κάποιον και εκείνο βάλει πρώτη επιλογή Γιάννενα και εγώ την έχω βάλει έκτη. Όχι, όχι, δεν παίζει ρόλο, παιδιά, η σειρά, το έχουμε πει. Παίζουν ρόλο, αν ισοβαθμίσει με κάποιον, παίζει ρόλο ποιο έχει γράψει καλύτερα στα αρχαία, στην ιστορία και όλα αυτά. Η ΕΒΕ έχει σταθεροποιηθεί. Η ΕΒΕ δεν έχει ανακοινωθεί. Σταθερή είναι πάντα. Δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Αυτό που σα έβαλα εγώ είναι με μία απόκληση 0,01. Εντάξει. Την Παρασκευή θα ξέρουμε σίγουρα. Ποια επαγγελματικά δικαιώματα έχει η Φιλοσοφική Αθήνας? Η Φιλοσοφική Αθήνας έχει μέσα και το ιστορικό αρχαιολογικό και το θετικό. Ποιο τμήμα μας ενδιαφέρει συγκεκριμένα? Γράψε μου. Αν εννοείς τη φιλοσοφία, είναι το τμήμα που έβγαλα και εγώ. Φιλόλογος μπορεί να γίνεις, να διδάξεις, να γίνεις σύλλογος σταδιοδρομίας, μετά να ασχοληθείς με marketing, με ό,τι θες. Πες μου για ποιο τμήμα μας ενδιαφέρει. Άλλες απορίες? Μιράντα. Δεν σε ακούμε, Μιράντα μου. Το μικρόφωνο σου άνοιξε. Άμα το ανοίξεις. Ναι, γεια σας. Ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς, ναι. Τι κάνεις? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, η μία μου κόρη, εγώ έχω δίδυμα κορίτσια. Να σας ζήσουνε. Ευχαριστώ πολύ. Η μία μου κόρη, ενώ περνάει Πάτρα με μαθηματικό, της αρέσει πολύ η αεροδιαστημική που έχει στα Ψαχνά Ευβοίας και θέλει να πάει εκεί. Η δεύτερη μου κόρη, που είναι η Μαρία, που είναι η Μαρία η Αποστολίδη, θέλει να περάσει ψυχολογία. Λογικά, βάσει τα μόρια που έχουν το 23, περνάει ψυχολογία Ρεθύμνου. Ωραία. Αν η μικρή πάει στα. Η μικρή τώρα δίδυμες. Δεν ξέρω τι Ναι, πάει. δίδυμες. Η μικρή, πείτε. Ωραία. Γιατί το πέτυχα. Αν η μικρή λοιπόν πάει αεροδιαστημικής τεχνολογίας, επειδή δεν υπάρχει ψυχολογία εκεί, η άλλη θα έρθει στην Αθήνα. Ωραία. Αν τυχόν και τα κριτήρια που λέτε, τα 12.500 ευρώ, είναι το ποσό που έχουμε τα 2 τελευταία χρόνια δια 4. Πόσα τετραμελήσεις στην οικογένεια? Ναι, Ο μέσος όρος των 3 τελευταίων ετών του φορολογητέου εισοδήματος δια 4. δια 4. Ωραία. Αν πείτε ότι δεν το πιάνω, μπορεί μετά, αν τυχόν και δεν της αρέσει στο Ρέθυμνο κτλ., μπορεί να πάει κοινωνιολογία Πάντιο. Του χρόνου να κάνει 10%. Επειδή θα έχει βάλει ψυχολογία, παράδειγμα Ρέθυμνο, και μετά θα έχει βάλει κοινωνιολογία Πάντιο, μπορεί να πει ότι εν τέλει εγώ δεν θέλω να συνεχίσω. Όχι. Από να γραφτείς, όχι. Αν δεν θέλω να συνεχίσω, θα περιμένει του χρόνου να κάνει το 10%. Μάλιστα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να ξέρετε, το αεροδιαστημικής τεχνολογίας είναι πολύ υποσχόμενο τμήμα. Έχουμε 10 εταιρείες διαστημικής τεχνολογίας στην Αθήνα. Μάλιστα. Άμα ένας άνθρωπος που του αρέσει πολύ. Της αρέσει πολύ γι' αυτό. Τέλεια. Πολύ ερωτημένη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, απαντάω στο chat. Φιλοσοφίας. Ωραία. Τάσο φιλοσοφίας. Φιλόλογος βγαίνεις. Η φιλοσοφία είναι σπουδαία επιστήμη. Είναι το θέμα που σπούδασα και εγώ. Φιβιψή λέγονταν τότε και είχα πάρει τομέα φιλοσοφίας. Και μπορεί να κάνεις μετά και άλλα πράγματα και και στο marketing και στη διοίκηση, στο εξωτερικό, ας πούμε, πτυχίο φιλοσοφίας και μετά management το θεωρούν ιδανικό. Καλησπέρα, σε έδωσα πρόπερση Πανελλήνιες και πέρασα με ευτική του Λεμαΐδα. Έκανα μεταγραφή Θεσσαλονίκη επειδή δεν μου έβγαζε σαν επιλογή την Αθήνα. Αν η αδερφή μου που εδώ φέτος
που έδωσε φέτος Πανελλήνιες περάσει Αθήνα, γίναμε τραβήξει και να έρθουμε και οι δύο Αθήνα, ή επειδή έκανε μεταγραφή δεν γίνεται? Επειδή έκανε μεταγραφή δεν γίνεται. Τι επαγγελματικά δικαιώματα μηχανικού δίνει η ΣΕΜΦΕ? Μηχανικού εφαρμοσμένων, δηλαδή αυτό. Μπαίνει στο τεχνικό επιμελητήριο, δεν είναι κάπου όμως να βάλεις μια υπογραφή. Το ΣΕΜΦΕ είναι ωραίο, συνδυάζεις μαθηματικά και φυσική. Θα πατήσεις εκεί, θα διαλέξεις την κατεύθυνσή σου. Από μαθηματικά θα πας είτε χρηματοοικονομικά, είτε machine learning, αλγόριθμοι, τεχνητή νοημοσύνη, είτε ανάλυση δεδομένων, πολύ γερό. Από φυσική θα πας ιατρική φυσική, νανοτεχνολογία, αισθητήρες, αυτοματισμούς, ραδιοτεχνολογία, θα το δεις. Η νοσηλευτική στο Εγάλεο έχει αντιστοιχεία με την νοσηλευτική του ΕΚΠΑ. Παιδιά, δεν μπορείτε να πάρετε μεταγραφή ανάμεσα σε δύο τμήματα στην ίδια πόλη. Εντάξει. Τι θα πεις δηλαδή? Δώσω μου να φύγω από το Εγάλεο να πάω στο ΕΚΠΑ, επειδή κάνω 20 λεπτά παραπάνω να πάω στο Εγάλεο. Ωραία. Άλλες απορίες? Κατερίνα, ζεστάθηκες? Πολύ. Ωραία. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Κατερίνα μου, το μικρόφωνο τώρα θα το βρεις? Είπαμε πάνω. Εντάξει. Έτσι. Δεν θέλουν να ρωτήσουν τα παιδιά οι γονείς τίποτα άλλο, υποθέτω. Αλλά σε κάθε περίπτωση πάνω δίνει τη δυνατότητα, αν χρειαστεί κατά την προσπάθειά τους να φτιάξουν το μηχανογραφικό, να επικοινωνήσουν και μαζί τους. Να στείλουν μήνυμα στο Viber καλύτερα ότι είναι, γιατί πια τηλέφωνα είναι... Μπράβο, και να μπορέσει να απαντήσεις. Βέβαια, είμαστε και εμείς εδώ για να δώσουμε οποιαδήποτε λύση. Ωραία. Εύχομαι τα παιδιά να κάνουν τις καλύτερες επιλογές. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες. Εγώ το πιστεύω αυτό, ότι πρέπει να ακολουθήσουν την καρδιά τους, δηλαδή να σκεφτούν τι θα ήθελα να κάνουν στη ζωή τους γενικά. Γι' αυτό θέλει και πολύ μεγάλη προσοχή το μηχανογραφικό. Εύχομαι να κάνουν τις καλύτερες επιλογές, ό,τι και να κάνουν πάντως. Εγώ πιστεύω ότι έχουν τεράστιες δυνατότητες, να είναι γερά και όλα θα διορθωθούν και θα διαμορφωθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ευχαριστούμε και φέτος που ήσουν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, αν δεν έχουμε άλλη ερώτηση, να χαιρετήσουμε, γιατί αρκετά τους απασχολήσαμε κιόλας, Λοιπόν, ήταν χαρά μου, είναι ένας τρόπος να ενωθώ λίγο με την Αγία Παρασκευή. Ξέρεις, την αγαπάω, είμαι ένα 40. Έτσι, μπράβο, έτσι, χρόνια ολόκληρα. Λοιπόν, να ευχηθώ έτσι σοφές επιλογές, ένα όμορφο καλοκαίρι και μια όμορφη ζωή να έχετε. Και να θυμάστε το βιντεάκι που είδαμε πέρυσι στο Δημόκρατο εκεί με το τραμπολίνο. Ο τύπος που πέφτει και ανεβαίνει, έτσι είναι η ζωή, και πάνω και κάτω. Αλλιώς θα ήταν και λίγο βαρετή. Ακούστε μέσα τον ειδικό που έχετε. Κανείς δεν είναι πιο ειδικός από εσάς, αλλά οι ίδιοι σας οι αυτοί. Σας χαιρετώ όλους. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Γεια. Ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Γεια σας.